Τι θα γινόταν αν όλα όσα γνωρίζουμε για τις πυραμίδες ήταν ψέματα, όχι απλώς ελλειπή, όχι απλώς με ελλείψεις, αλλά θεμελιωδώς λανθασμένα από την αρχή. Διότι οι πυραμίδες της Γκίζας, η Μεγάλη Πυραμίδα, η Σφίγγα, οι αρχαίοι θάλαμοι λαξευμένοι βαθιά στο βράχο, μπορεί να υπήρχαν για χιλιάδες χρόνια πριν στεφθεί ο πρώτος Φαραώ, πριν υπάρξει η Αιγυπτιακή γραφή, πριν η ίδια η Αίγυπτος γίνει ακόμη και ανάμνηση. Κοιτάξτε τα στοιχεία που έχουμε αγνοήσει. Η Σφίγγα φέρει σημάδι από βροχές που δεν έχουν αγγίξει αυτή την έρημο εδώ και 9.000 χρόνια. Η Μεγάλη Πυραμίδα κωδικοποιεί μαθηματικές σταθερές. Κανένας ιερέας της 4ης δυναστείας δεν θα έπρεπε να γνωρίζει το ΠΑΙ, την ακριβή ακτίνα της γης. Μέσα στα περάσματά της δεν υπάρχουν ιερογλυφικά, μούμιες, θησαυροί, μόνο σιωπή, ακρίβεια και σφραγισμένες πόρτες που οδηγούν σε θαλάμους που δεν επιτρέπεται να εξερευνηθούν. Τα ίδια τα αρχαία Αιγυπτιακά κείμενα παραδέχονται ότι αυτά τα μνημεία ήταν ήδη αρχαία όταν τα βρήκαν οι βασιλιάδες τους. Αν λοιπόν ο Κούφου δεν έχτισε τη Μεγάλη Πυραμίδα, ποιος το έκανε, και γιατί αυτή η πιθανότητα έχει θαυτεί τόσο βαθιά όσο η θάλαμη κάτω από την άμμο, η νύχτα πέφτει πάνω από το οροπέδιο της Γκίζας και οι αρχαίες πέτρες αρχίζουν να λάμπουν. Ο ήλιος που δύει μετατρέπει τον ασβεστόλιθο σε χρυσό, ζωγραφίζοντας μακριές σκιές στην άμμο. Η Σφίγγα σκύβει στην άκρη του απότομου βράχου, με το βλέμμα της στραμμένο στον ανατολικό ορίζοντα, το σώμα της μισοθαμένο, το πρόσωπό της σημαδεμένα από δυνάμεις που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν εδώ. Πίσω της, οι τρεις πυραμίδες υψώνονται σε τέλεια ευθυγράμμιση, οι γωνίες τους να ξεχωρίζουν έντονα στο σκοτεινό ουρανό, η παρουσία τους τόσο μνημειώδης που η ίδια η απόσταση φαίνεται να καταραίει γύρω τους. Τα τελευταία τουριστικά λεωφορεία απομακρύνονται. Οι φωνές σβήνουν στον άνεμο της ερήμου. Και στην ησυχία που ακολουθεί, κάτι αλλάζει. Τα μνημεία πάβουν να είναι τουριστικά αξιοθέατα και γίνονται αυτό που ήταν πάντα. Μυστήρια χαραγμένα στην πέτρα, που περιμένουν σιωπηλά. Για γενιές, μας έχουν διδάξει μια σαφή ιστορία. Οι πυραμίδες χτίστηκαν από τους Αιγύπτιους της 4ης δυναστείας. Γύρω στο 20.580 π.Χ. Ο Φαραώ Κούφου διέταξε την κατασκευή της Μεγάλης Πυραμίδας, ενός τάφου για να εξασφαλίσει τη μετάβασή του στη μετά-θάνατον ζωή. Δεκάδες χιλιάδες εργάτες μετέφεραν 2,3 εκατομμύρια ασβεστολιθικά τεμάχια πάνω σε ράμπες, τα διαμόρφωσαν με χαλκοσμήλες και τα συναρμολόγησαν με τίποτα άλλο παρά την ανθρώπινη βούληση και τη βασιλική φιλοδοξία. Ο γιος του, Καφρέ, έχτισε τη δεύτερη πυραμίδα και σμήλεψε τη Σφίγγα με τη δική του εικόνα. Η τρίτη πυραμίδα ακολούθησε υπό το Μανκάρα. Μαζί αντιπροσωπεύουν την κορυφή της Αιγυπτιακής μηχανικής, απόδειξη του ότι μπορούσε να επιτύχει ένα ενωμένο βασίλειο. Είναι μια ιστορία θριάμβου. Πέτρα και εργασία, βασιλιάδες και αιωνιότητα. Τα σχολικά βιβλία την επαναλαμβάνουν, τα μουσεία την εκθέτουν και οι ξεναγοί την απαγγέλουν καθημερινά στους ταξιδιώτες που στέκονται έκθαμβοι κάτω από τα πανύψηλα μνημεία. Αλλά η έρημος θυμάται διαφορετικά καθώς το σούρουπο πέφτει και ο άνεμος κινείται απαλά ανάμεσα στις αρχαίες πέτρες. Οι αμφιβολίες αναδύονται σαν σκιές. Τι θα γινόταν αν αυτή η ιστορία δεν ήταν λάθος, αλλά τελής? Τι θα γινόταν αν οι Αιγύπτιοι δεν έχτισαν αυτά τα κτίρια, αλλά τα κληρονόμησαν, αποκαθιστώντας αυτό που ήταν ήδη αρχαίο, διεκδικώντας αυτό που υπήρχε για χιλιάδες χρόνια πριν καν υπάρξει ο πολιτισμός τους? Αυτή η ερώτηση δεν γεννήθηκε από φαντασία. Προέρχεται από ανομαλίες που αρνούνται να ταιριάξουν με την επίσημη αφήγηση, από στοιχεία που ψιθυρίζουν για ένα παρελθόν πολύ παλαιότερο, πολύ πιο παράξενο από μικρόν με τόνο, τι μας έχει προετοιμάσει η ιστορία. Σκεφτείτε την ίδια τη Σφίγγα. Μπείτε στον περίβολο που την περιβάλλει και θα δείτε τείχους καλυσμένους βαθιά στο ασβεστολιθικό υπόστρωμα. Η πέτρα δεν είναι λία. Δεν είναι σημαδεμένη από τον άνεμο. Φέρει βαθιές κάθετες αυλακώσεις. Το αδιαμφισβήτητο σημάδι της διάβρωσης από το νερό. Βαριές και παρατεταμένες βροχοπτώσεις. Του είδους που χρειάζονται αιώνες για να σκαλίσουν το βράχο. Του είδους που δεν έχουν πέσει σε αυτό το οροπέδιο εδώ και σχεδόν 9.000 χρόνια. Πολύ πριν από την πρώτη Αιγυπτιακή δυναστεία, πολύ πριν από τη γραφή, πολύ πριν ο Νείλος εγκατασταθεί στην τρέχουσα πορεία του, έπεφτε βροχή εδώ και η Σφίγγα στεκόταν ιδιόρθια. Ή σκεφτείτε τη Μεγάλη Πυραμίδα. Στο εσωτερικό της δεν υπάρχουν ιερογλυφικά, επιγραφές, μούμιες, τελετουργικά αντικείμενα, τελετουργικές ζωγραφιές ή προσευχές για τους νεκρούς. Μόνο θάλαμοι από γρανίτη, ηχητικά-αντιχητική διάδρομη και ένα τεράστιο κουτί από γρανίτη χωρίς καπάκι. Η κατασκευή κωδικοποιεί το ΠΑΙ, το FI, την πολική ακτίνα της γης και την ταχύτητα του φωτός σε πέτρα. Τα περάσματα της ευθυγραμμίζονται με τα αστέρια με τρόπο που απαιτεί αστρονομική ακρίβεια πέρα από οτιδήποτε αποδίδεται στην 4η δυναστεία της Αιγύπτου. Δεν είναι τάφος. Είναι κάτι εντελώς άλλο. Και μετά υπάρχουν οι σφραγισμένες πόρτες. Το 1993, μια ρομποτική κάμερα ανακάλυψε μια πόρτα από ασβεστόλιθο με χαλκούς πύρους βαθιά μέσα σε ένα στενό φρεάτιο. Όταν οι μηχανικοί την τρύπησαν,
βρήκαν μια δεύτερη πόρτα πίσω από αυτήν. Οι σαρώσεις με ραντάρ αποκάλυψαν κενά κάτω από τη σφίγγα και την πυραμίδα. Η εξερεύνηση σταμάτησε. Η πρόσβαση περιορίστηκε. Οι ερωτήσεις παραμένουν αναπάντητες. Ακόμα και οι ίδιοι οι Αιγύπτιοι άφησαν στοιχεία. Ο κατάλογος περιγράφει τον Κούφου όχι ως τον κατασκευαστή της πυραμίδας, αλλά ως τον αναστηλωτή της. Η στήλη των ονείρων δείχνει τον Τουτμό τέταρτο να ανασκάπτει τη σφίγγα από την άμμο σε ξεχασμένους χρόνους, σαν να είχε θαυτεί και να είχε ξαναχτιστεί κατά τη διάρκεια των αιώνων. Αυτές δεν είναι επιγραφές των κατασκευαστών. Είναι τα λόγια των κληρονόμων, των ανθρώπων που βρήκαν μνημεία ήδη αρχαία και προσπάθησαν να τα συντηρήσουν. Αν αυτό είναι αλήθεια, αν οι πυραμίδες και η σφίγγα προηγούνται της δυναστικής Αιγύπτου κατά χιλιάδες χρόνια, τότε όλα αλλάζουν. Η ανθρώπινη ιστορία δεν είναι μια ευθεία γραμμή από τους πρωτόγονους κυνηγουσιλέκτες μέχρι τον πολιτισμό. Είναι ένας κύκλος. Πολιτισμοί αναδύονται, φτάνουν στη μεγαλοπρέπεια και εξαφανίζονται. Η γνώση κωδικοποιείται, ξεχνιέται και ανακαλύπτεται ξανά. Πυραμίδες δεν θα σηματοδοτούσαν την αρχή της μνημειακής αρχιτεκτονικής, αλλά τα απομεινάρια της επιβίωσής της από μια χαμένη εποχή, που διατηρήθηκαν μέσα από καταστροφές, περιμένοντας να γίνουν κατανοητά. Τα αποδεικτικά στοιχεία δεν βρίσκονται σε ένα μόνο μέρος. Είναι διάσπαρτα σε επιστημονικούς κλάδους που σπάνια επικοινωνούν μεταξύ τους. Η γεωλογία που διαβάζει, βροχή σε πέτρα. Η αρχαιολογία που αποκαλύπτει ανομαλίες πολύ ακριβείς για να εξηγηθούν. Μυθολογία που θυμάται εποχές πριν από τον κατακλυσμό. Γενετική που αποκαλύπτει πληθυσμούς φαντάσματα που έχουν σβηστεί από την ιστορία. Μαθηματικά που κωδικοποιούν τις διαστάσεις της γης σε μνημεία που υποτίθεται ότι χτίστηκαν με εργαλεία από χαλκό. Κομμάτι-κομμάτι, αυτά τα θραύσματα συναρμολογούνται σε μια σκιώδη αφήγηση, που μας ζητά να κοιτάξουμε πέρα από τη βολική ιστορία των βασιλέων και των τάφων και σε ένα παρελθόν πολύ πιο βαθύ από αυτό που μας έχουν διδάξει. Απόψε, ξεκινάμε αυτό το ταξίδι. Θα περπατήσουμε μέσα από πέτρες και διάβρωση, μέσα από αρχαία κείμενα και σφραγισμένους θαλάμους, μέσα από μαθηματικά και μυθολογία. Θα ακολουθήσουμε τα στοιχεία από την Γκίζα στον Μπεκλέτε, από τον ήλιο στα αστέρια, από την επιφάνεια του οροπεδίου στα κρυμμένα κενά κάτω από αυτό. Κάθε βήμα θα μας φέρνει πίσω στην ίδια ενοχλητική ερώτηση. Τι θα γινόταν αν οι Αιγύπτιοι δεν έχτιζαν τις πυραμίδες, ο ουρανός σκοτεινιάζει. Το τελευταίο φως σβήνει από τον ασβεστόλιθο. Σε αυτή την παύση μεταξύ ημέρας και νύχτας, τα μνημεία φαίνεται να αναπνέουν με το βάρος του χρόνου όχι 4,5 χιλιάδων ετών, αλλά ίσως 10. Χιλιάδες, ίσως και περισσότερο. Οι πυραμίδες αντέχουν, αδιάφορες για τις ιστορίες μας, οι πέτρες τους παρακολουθούν καθώς αυτοκρατορίες ανθίζουν και καταραίουν σε σκόνη. Και αν ακούσουμε προσεκτικά, μπορούμε να ακούσουμε τη σιωπή, όχι ως απουσία, αλλά ως παρουσία, ως πρόσκληση, ως ερώτηση, ως μνήμη που διατηρείται στη γεωμετρία και την πέτρα. Η σφίγγα περιμένει, οι πυραμίδες υψώνονται. Η έρευνά μας έχει μόλις αρχίσει. Αν αυτή η έρευνα για τη ξεχασμένη ιστορία σας ενδιαφέρει, σκεφτείτε να εγγραφείτε στο κανάλι για να μας συνοδεύσετε σε μελλοντικά ταξίδια στα μυστήρια που βρίσκονται ακριβώς πέρα από τα όρια της αποδεκτής γνώσης. Αν κάνετε like στο βίντεο, θα βοηθήσετε άλλους να ανακαλύψουν αυτές τις κρυμμένες ιστορίες και οι σκέψεις σας στα σχόλια θα γίνουν μέρος της συνεχιζόμενης αναζήτησης της αλήθειας. Επίσης, πείτε μας που βρίσκεστε και τι ώρα είναι τώρα στην πόλη σας. Θα χαρώ να σας ακούσω. Τώρα ας μιλήσουν τα στοιχεία. Μπροστά μας βρίσκεται το πρώτο στοιχείο. Αυτό που δεν μπορεί να εξηγηθεί. Αυτό που είναι γραμμένο στο νερό και στην πέτρα. Η γεωλογική απόδειξη ότι η σφίγγα υπήρχε χιλιάδες χρόνια πριν από την ίδια την Αίγυπτο. Ο πρωινός ήλιος ανατέλει πάνω από το οροπέδιο και η σφίγγα αναδύεται από τη σκιά. Από μακριά, φαίνεται αιώνια, σαν να βρίσκεται πάντα σε αυτή την άκρη της ερήμου. Αλλά η απόσταση κρύβει την αλήθεια. Για να καταλάβετε τι αποκαλύπτει η σφίγγα, πρέπει να κατεβείτε στον περίβολο που την περιβάλλει. Το βαθύ ορθογώνιο λάκκος καμένο στο ασβεστολιθικό υπόστρωμα. Οι τείχοι που πλαισιώνουν το μνημείο, σαν τα τυχώματα ενός αρχαίου λατομείου, κατεβαίνουν σε αυτόν τον χώρο και ο αέρας γίνεται πιο δροσερός. Οι τείχοι υψώνονται ψηλά και στις δύο πλευρές, εμποδίζοντας τον άνεμο, περικλείοντάς σας μέσα στην πέτρα. Περάστε το χέρι σας κατά μήκος της επιφάνειας και θα νιώσετε κάτι απροσδόκητο. Όχι τις αιχμηρές άκρες του λαξευμένου βράχου, ούτε την ομαλή επιφάνεια της καλοδουλεμένης τοιχοποιίας, αλλά βαθιές, ακανόνιστες αυλακώσεις, κάθετα κανάλια, στρογγυλεμένες άκρες, κυματιστές επιφάνειες που κυματίζουν σαν παγωμένα κύματα. Αυτό δεν είναι έργο ανθρώπινων εργαλείων. Είναι το σημάδι του νερού. Το 1990, ο Dr. Robert Schoch, γεωλόγος από το Πανεπιστήμιο της Βοστόνης, στάθηκε στον ίδιο χώρο και είδε αυτό που οι Αιγυπτιολόγοι είχαν παραβλέψει για δεκαετίες. Εκπαιδευμένος να διαβάζει τις πέτρες όπως οι ιστορικοί διαβάζουν τους πάπυρους, ο Schoch αναγνώρισε αμέσως τα μοτίβα διάβρωσης.
Οι ασβεστολιθικοί τοίχοι που περιβάλλουν τη σφίγγα έφεραν τα διαμφισβήτητα σημάδια της παρατεταμένης δράσης του νερού, με βαθιές κάθετες ρογμές που είχαν σκαλιστεί από αιώνες βροχοπτώσεων. Το είδος της διάβρωσης που συμβαίνει όταν το νερό ρέει συνεχώς πάνω από το βράχο, κόβοντας προς τα κάτω με υπομονετική, αμήλικτη δύναμη. Αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Ένα βαθύ, ανησυχητικό πρόβλημα. Το οροπέδιο της Γκίζας δεν έχει βιώσει βροχοπτώσεις τέτοιας έντασης για σχεδόν 9.000 χρόνια. Τα κλιματικά αρχεία είναι σαφή. Γύρω στο 10.000 π.χ., καθώς τελείωνε η τελευταία εποχή των παγετώνων, η Βόρεια Αφρική ήταν καταπράσινη. Ποτάμια έρεαν εκεί όπου τώρα η άμμος απλώνεται μέχρι τον ορίζοντα. Λιβάδια κάλυπταν τη Σαχάρα. Υποπόταμοι περπατούσαν μέσα σε λίμνες που δεν υπάρχουν πια. Η βροχή έπεφτε τακτικά, έντονα, διαμορφώνοντας το τοπίο για χιλιετίες. Αλλά γύρω στο 7.000 με 5.000 π.χ., το κλίμα άλλαξε. Οι μουσώνες υποχώρησαν. Η Σαχάρα άρχισε να μετατρέπεται σε έρημο. Όταν η τέταρτη δυναστεία ανέβηκε στην εξουσία το 2580 π.χ., το ήταν ήδη άγονη, ήδη ξηρή, ήδη η έρημος που γνωρίζουμε σήμερα. Εάν ο περίβολος της σφίγγας παρουσιάζει ενδείξεις διάβρωσης από το νερό που απαιτεί αιώνες βροχοπτώσεων, τότε το μνημείο πρέπει να έχει σκαλιστεί και να έχει εκτεθεί στα στοιχεία της φύσης κατά τη διάρκεια εκείνου του παλαιότερου υγρότερου κλίματος χιλιάδες χρόνια πριν από τον Καφρέ, χιλιάδες χρόνια πριν από την ύπαρξη της Αιγύπτου ως ενιαίου βασιλείου. Τα ευρήματα του σοκ δεν βασίζονταν σε εικασίες. Βασίζονταν σε γεωλογικές συγκρίσεις, τις ίδιες μεθόδους που χρησιμοποιούνται για τη χρονολόγηση των μοτίβων διάβρωσης σε φαράγγια, κήτες ποταμών και γκρεμούς σε όλο τον κόσμο. Εξέτασε τη διάβρωση στο σώμα της σφίγγας και στους τοίχους του περιβόλου και τη συνέκρινε με τη διάβρωση σε κοντινές κατασκευές των οποίων η ημερομηνία κατασκευής είναι σταθερά καθορισμένη. Οι ναοί του Παλαιού Βασιλείου που χτίστηκαν κατά τη διάρκεια της 4ης δυναστείας, χρονολογούνται με βεβαιότητα στην εποχή του Καφρέ και των διαδόχων του και παρουσιάζουν εντελώς διαφορετικά μοτίβα διάβρωσης. Οι ασβεστολιθικές επιφανίες τους έχουν υποστεί οριζόντια διάβρωση, έχουν λιανθεί από τον άνεμο και την άμμο. Το αποτέλεσμα 4.500 χρόνων έκθεση στην έρημο. Οι άκρες είναι αιχμηρές όπου προστατεύονται και στρογγυλεμένες όπου εκτίθενται. Αυτή είναι η διάβρωση από τον άνεμο. Η αργή τριβή των αιωρούμενων σωματιδίων πάνω στην πέτρα, το αναμενόμενο μοτίβο φθοράς για μνημεία που βρίσκονται σε ξηρό κλίμα. Αλλά ο περίβολος της σφίγγας είναι διαφορετικός. Τα τείχη του παρουσιάζουν βαθιές κάθετες αυλακώσεις, στρογγυλεμένα κανάλια και κυματοειδείς κυματώσεις, το σαφές αποτέλεσμα του νερού που ρέει προς τα κάτω, συγκεντρώνεται και σκαλίζει το βράχο για μεγάλες χρονικές περιόδους. Ο άνεμος δεν σκαλίζει κάθετα. Η άμμος δεν δημιουργεί στρογγυλεμένες ρογμές. Μόνο το νερό, επίμονο και βαρύ, μπορεί να προκαλέσει αυτό το είδος διάβρωσης. Η αντίθεση είναι αναμφισβήτητη. Σταθείτε στη βάση της σφίγγας και κοιτάξτε τους τοίχους του περιβόλου. Στη συνέχεια, περπατήστε μερικές εκατοντάδες μέτρα μέχρι το ναό της Κοιλάδας με το ακριβώς προσαρμοσμένο περίβλημα από ασβεστόλιθο. Ο ναός παρουσιάζει 4.500 χρόνια ζημιάς από τον άνεμο. Ο περίβολος της σφίγγας παρουσιάζει κάτι πολύ παλαιότερο. Η ανάλυση των γραδασμών υποδηλώνει ότι το σώμα της σφίγγας και ο περίβολος καλύστηκαν κάπου μεταξύ 7.000 και 9.000 π.χ., κατά την περίοδο που η Βόρεια Αφρική εξακολουθούσε να δέχεται σημαντικές βροχοπτώσεις. Αυτό θα τοποθετούσε την προέλευση του μνημείου στην προκεραμική νεολιθική εποχή, μια περίοδος κατά την οποία οι ανθρώπινες κοινωνίες μόλις άρχιζαν να πειραματίζονται με τη γεωργία, όταν η γραφή δεν υπήρχε, όταν η Αίγυπτος ως πολιτισμός ήταν ακόμα χιλιετίες μακριά από τη γέννησή της. Οι συνέπειες είναι συγκλονιστικές. Αν η σφίγγα είναι προγενέστερη της δυναστικής Αιγύπτου κατά 5, 6 ή ακόμα και 7.000 χρόνια, τότε το μνημείο δεν είναι έργο του Καφρέ ή οποιοδήποτε φαραώ. Είναι ένα λείψανο από μια ξεχασμένη εποχή, ένα απομεινάρι από ένα κλίμα και μια κουλτούρα εντελώς διαφορετικά από αυτά που την κατέκτησαν αργότερα. Οι Αιγύπτιοι θα είχαν συναντήσει τη σφίγγα ήδη όρθια, ήδη αρχαία, ήδη διαβρωμένη από βασιλείες που ο ίδιος ο πολιτισμός τους δεν είχε γνωρίσει ποτέ. Αυτή η υπόθεση αντιμετώπισε άμεση αντίσταση. Οι Αιγυπτιολόγοι υποστήριξαν ότι δεν υπήρχε κανένας προηγμένος πολιτισμός ικανός να σμιλεύσει ένα τέτοιο μνημείο στη Βόρεια Αφρική κατά τη διάρκεια της προκεραμικής νεολιθικής εποχής. Η επικρατούσα αρχαιολογική άποψη υποστηρίζει ότι τα μνημειώδη πέτρινα γλυπτά και οι μεγάλης κλίμακας κατασκευές εμφανίστηκαν μόνο με την άνοδο των σύνθετων κοινωνιών, των ιεραρχιών και των κεντρικών κρατών. Κανένα από αυτά, σύμφωνα με το αποδεκτό χρονοδιάγραμμα, δεν υπήρχε πριν από το 4.000 π.χ. μ.χ. Αλλά η γεωλογία δεν ενδιαφέρεται για την ιστορική συνένεση. Ο βράχος καταγράφει το χρόνο με αδιάφορη ακρίβεια. Τα μοτίβα διάβρωσης υπάρχουν, είτε ταιριάζουν με τις αφηγήσεις μας είτε όχι.
Και υπάρχει μια άλλη λεπτομέρεια που βαθαίνει το μυστήριο. Η ίδια η σφίγγα είναι σκαλισμένη από το ζωντανό βραχώδες υπόστρωμα. Το σώμα της διαμορφώθηκε αφαιρώντας τον ασβεστόλιθο γύρω της και όχι συναρμολογώντας τεμάχια. Το ίδιο βραχώδες υπόστρωμα σχηματίζει τα τείχη του περιβόλου. Όταν δημιουργήθηκε το μνημείο, αυτά τα τείχη θα ήταν φρέσκα, αιχμηρά και πρόσφατα εμφανισμένα. Με την πάροδο του χρόνου, η διάβρωση θα επηρέαζε τόσο το σώμα της σφίγγας όσο και τα τείχη του περιβόλου με παρόμοιους τρόπους, καθώς αποτελούν μέρος του ίδιου γεωλογικού σχηματισμού που εκτέθηκε την ίδια στιγμή. Αυτό που παρατήρησε ο Σοτ ήταν συνεπής διάβρωση τόσο στη σφίγγα όσο και στους τοίχους του περιβόλου, απόδειξε ότι διαβρώθηκαν μαζί υπό τις ίδιες συνθήκες για την ίδια διάρκεια. Αν η σφίγγα είχε σμιλευτεί το 2500 π.Χ., οι τοίχοι του περιβόλου θα έπρεπε να παρουσιάζουν 4.500 χρόνια διάβρωσης από την έρημο, όπως και η κοντινή ναή. Ανταυτού, παρουσιάζουν πολύ πιο εκτεταμένη διάβρωση από το νερό, υποδηλώνοντας έκθεση σε ένα πολύ παλαιότερο, υγρότερο κλίμα. Ο μόνος τρόπος για να εξηγηθεί αυτή η ασυμφωνία είναι να δεχτούμε ότι η σφίγγα είναι παλαιότερη, πολύ παλαιότερη. Οι επικριτές επισήμαναν τις μεταγενέστερες επισκευές και τροποποιήσεις που έγιναν από τις Αιγυπτιακές δυναστείες, υποστηρίζοντας ότι οι εργασίες αποκατάστασης μπορεί να συγχέουν τα μοτίβα διάβρωσης, αλλά η ανάλυση του Σοκ το έλαβε αυτό υπόψη. Ο πυρήνας από ασβεστόλιθο των περιμετρικών τείχων κάτω από τυχό μεταγενέστερες προσθήκες δείχνει την αρχική διάβρωση από το νερό. Η μεταγενέστερη Αιγυπτιακή λιθοδομή, που διακρίνεται σαφώς από τις πιο σφιχτές αρμούς και τη διαφορετική διάβρωση, βρίσκεται πάνω από το παλαιότερο, σημαδεμένα από τη βροχή βράχο σαν ένα μπάλωμα σε ένα αρχαίο ύφασμα. Φανταστείτε τι σημαίνει αυτό. Φανταστείτε τη Σαχάρα όχι ως έρημο, αλλά ως σαβάνα, πράσινες λιβάδια που εκτείνονται κάτω από εποχιακές βροχές, ποτάμια που χαράζουν μονοπάτια μέσα από το τοπίο. Και κάπου σε ένα ασβεστολιθικό οροπέδιο με θέα σε μια έφορη κοιλάδα, κάποιος χάραξε μια κολοσιαία φιγούρα από το βράχο, ίσως ένα λιοντάρι, ένα πλάσμα που δεν θυμόμαστε πια, με το πρόσωπο στραμμένο προς τον ανατέλλοντα ήλιο. Περνούν αιώνες, πέφτουν οι βροχές, το μνημείο φθήρεται, πολιτισμοί αναδύονται και καταραίουν σε κύκλους που δεν μπορούμε να εντοπίσουμε. Το κλίμα αλλάζει, η Σαχάρα στεγνώνει, το μνημείο θα φτεί, ξεχαστεί, ανακαλυφθεί ξανά, θα φτεί ξανά. Όταν φτάνουν οι Αιγύπτιοι, είναι ήδη αρχαίο, με τις ρίζες του χαμένες στο χρόνο. Το βλέπουν ως ιερό κατάλοιπο, το ανασκάπτουν, το αποκαθιστούν, ίσως ξανασκαλίζουν το κεφάλι σε ομοιότητα Φαραώ και το ενσωματώνουν στη δική τους μυθολογία. Δεν το έχτισαν. Το κληρονόμησαν. Αυτό αποκαλύπτει η πέτρα. Όχι μέσω ιερογλυφικών ή επιγραφών, αλλά μέσω της γλώσσας της γεωλογίας, μιας γλώσσας που μιλάει με μοτίβα διάβρωσης, κλιματικά αρχεία και σημάδια διάβρωσης. Τα στοιχεία είναι φυσικά, μετρήσιμα και αναπαραγώγημα. Η βροχή χάραξε τη μαρτυρία της στον ασβεστόλιθο πολύ πριν οποιοδήποτε γραφέας μάθει να γράφει. Και αν η σφίγγα είναι πράγματι επιζών από έναν πολιτισμό της πράσινης Σαχάρας, τότε αποτελεί απόδειξη για κάτι ανησυχητικό. Προηγμένες ανθρώπινες κουλτούρες μπορεί να υπήρχαν πολύ νωρίτερα από μικρόν με τόνο, τι μας έχουν διδάξει. Όχι μόνο χωριά ή οικισμοί, αλλά κοινωνίες ικανές να σχεδιάζουν, να σκαλίζουν και να δημιουργούν μνημεία σχεδιασμένα να αντέξουν στο χρόνο. Η έρημος κρατά τα μυστικά της, αλλά η πέτρα δεν ψεύδεται. Οι κάθετες αυλακώσεις στους τοίχους του περιβόλου παραμένουν. Σιωπηλοί μάρτυρες των βροχών που έπεσαν όταν η Σαχάρα ήταν νέα. Όταν ο κόσμος ήταν διαφορετικός, όταν κάποιος στάθηκε σε αυτό το οροπέδιο και σκαλίσε ένα μνημείο που θα επιζούσε ολόκληρο τον πολιτισμό του. Η σφίγγα θυμάται ο μικρόν με τόνο, τι ξέχασε η ιστορία. Και η βροχή, αδύνατη, αρχαία, αναμφισβήτητη, παραμένει γραμμένη στους τοίχους. Η πέτρα μιλάει με τα μοτίβα διάβρωσης και τα σημάδια της καιρικών φαινομένων. Αλλά οι Αιγύπτιοι άφησαν και ένα άλλο είδος μαρτυρίας, μια σκαλισμένη σκόπιμα σε μνημεία, χαραγμένη σε στήλες, διατηρημένη σε κείμενα που προορίζονταν να διακηρύξουν τα έργα των βασιλέων. Και όταν διαβάζεις προσεκτικά αυτές τις επιγραφές, αναδύεται κάτι απροσδόκητο. Οι ίδιοι οι Αιγύπτιοι δεν ισχυρίστηκαν ποτέ ότι έχτισαν τη σφίγγα. Στην πραγματικότητα, τα δικά τους αρχεία υποδηλώνουν ότι πίστευαν ότι αυτά τα μνημεία ήταν ήδη αρχαία όταν τα βρήκαν. Αυτή δεν είναι μια σύγχρονη θεωρία. Δεν είναι εικασίες που επιβάλλονται σε σιωπηλές πέτρες. Προέρχεται απευθείας από τις επιγραφές που άφησαν οι ίδιοι οι Φαραώ, δηλώσεις χαραγμένες σε ιερογλυφικά, που προορίζονταν να διαβάζονται για την αιωνιότητα, διατηρημένες σε ασβεστολιθικές πλάκες που στέκονται στη σκιά των ίδιων των μνημείων που περιγράφουν. Το πιο αποκαλυπτικό από αυτά τα κείμενα είναι το απογραφή κλεφτών, που ανακαλύφθηκε το 19ο αιώνα κοντά στη Μεγάλη Πυραμίδα, χαραγμένο κατά τη διάρκεια της 26ης δυναστείας γύρω στο 670 π.Χ. Το κείμενο περιγράφει γεγονότα που αποδίδονται στη βασιλεία του Κούφου, του Φαραώ που παραδοσιακά πιστώνεται με την κατασκευή της Μεγάλης Πυραμίδας γύρω στο 20.580 π.Χ. Ωστόσο, η επιγραφή δεν περιγράφει τον Κούφου ως οικοδόμο. Τον περιγράφει ως αναστηλωτή.
Το κείμενο είναι σαφές. Αναφέρει ότι ο Κούφου ανακάλυψε τη σφίγγα ήδη όρθια, ήδη αρχαία, θαμμένη μέχρι τους ώμους στην άμμο. Σύμφωνα με το Στέιλαρ, ο Κούφου απομάκρυνε την άμμο, ανακαίνισε το μνημείο και έχτισε ένα ναό δίπλα του για να τιμήσει τους θεούς. Η επιγραφή αναφέρει επίσης τις πυραμίδες ως υπάρχουσες κατασκευές κατά τη διάρκεια της βασιλείας του Κούφου, όχι ως έργα που ανέθεσε ο ίδιος. Διαβάστε το ξανά. Σύμφωνα με αυτό το αρχαίο Αιγυπτιακό αρχείο, ο Κούφου δεν έχτισε τη Μεγάλη Πυραμίδα. Την βρήκε. Οι Αιγυπτιολόγοι έχουν από καιρό απορρίψει το αστρικό κατάλογο ως μεταγενέστερη πλαστογραφία, ένα κομμάτι προπαγανδιστικού αναθεωρητισμού που δημιουργήθηκε πάνω από 2.000 χρόνια μετά το θάνατο του Κούφου. Υποστηρίζουν ότι η 26η δυναστεία, μια περίοδος που χαρακτηρίστηκε από προσπάθειες αναβίωσης της παλιάς δόξας της Αιγύπτου, παρήγαγε πολυάριθμα κείμενα που ρομαντικοποιούν το παρελθόν, αποδίδοντας ψευδείς ιστορίες σε αρχαίους βασιλιάδες προκειμένου να νομιμοποιήσουν τους σύγχρονους ηγέτες. Αλλά η απόρριψη δεν είναι εξήγηση. Αν ο κατάλογος είναι πλαστογραφία, γιατί οι μεταγενέστεροι Αιγύπτιοι επέλεξαν να μειώσουν την κληρονομιά του Κούφου, γιατί να τον απεικονίσουν ως αναστηλωτή αντί για αρχιτέκτονα του μεγαλύτερου μνημείου στη γη, η προπαγάνδα συνήθως υπερβάλλει τα επιτεύγματα, δεν τα μειώνει. Αν ο στόχος ήταν να δοξαστεί η 4η δυναστεία, γιατί να μην ανακηρυχθεί ο Κούφου ως ο υπέρτατος οικοδόμος, ο οραματιστής που διέταξε την κατασκευή των μεγάλων πυραμίδων, ο κλέφτης κάνει το αντίθετο. Παρουσιάζει τον Κούφου ως κάποιον που βρήκε μνημεία που ήδη υπήρχαν, που ήδη χρειάζονταν αποκατάσταση. Υποδηλώνει ότι ακόμη και στην εποχή του, αυτά τα κτίσματα ήταν αρκετά παλιά ώστε να έχουν θαυτεί, να έχουν ξεχαστεί και να χρειάζονται ανασκαφή. Και η επιγραφή δεν είναι η μόνη. Μία άλλη επιγραφή, πολύ πιο διάσημη και εξίσου αποκαλυπτική, βρίσκεται ανάμεσα στους σπόρους της ίδιας της σφίγγας. Γνωστή ως η στήλη των ονείρων, ανεγέρθηκε από τον Φαραώ Θουτμώση Αϊβή γύρω στο 1400 π.Χ., πάνω από 1000 χρόνια μετά τη βασιλεία του Κούφου. Ο κλέφτης αφηγείται μια ιστορία. Ως νέος πρίγκιπας, ο Θουτμώσης αποκοιμήθηκε στη σκιά της σφίγγας κατά τη διάρκεια μιας κυνηγετικής εξόρμησης. Στο όνειρό του, η σφίγγα του μίλησε, υποσχόμενη βασιλεία να απομάκρυνε την άμμο που είχε ξαναθάψει το μνημείο μέχρι το λαιμό του. Ο Θουτμώσης υπάκουσε. Ανασκάψε τη σφίγγα, την αποκατέστησε και αργότερα έγινε Φαραώ. Το όνειρο τιμά αυτή την πράξη αποκατάστασης και η επιγραφή περιγράφει συγκεκριμένα τη σφίγγα ως ένα μνημείο σε κατάσταση ερήμωσης και παραμέλησης, θαμμένα από την άμμο της έρημου πάνω στην οποία στεκόταν από αμνημονεύτων χρόνων. Προσέξτε τη διατύπωση, από αμνημονεύτων χρόνων, όχι από την εποχή του προγόνου μου Καφρέ. Δεν χτίστηκε από την 4η δυναστεία. Το κείμενο παρουσιάζει τη σφίγγα ως κάτι ήδη αρχαίο, πέρα από κάθε μνήμη. Κάτι που στεκόταν τόσο καιρό που είχε καταπιωθεί από την έρημο και ξεχαστεί. Γιατί ο Θουτμώσης Αϊβή, ένας Φαραώ που κυβέρνησε 900 χρόνια μετά την υποτιθέμενη κατασκευή της σφίγγας, να περιγράψει το μνημείο ως χαμένο στο χρόνο. Αν ο Καφρέι το είχε σκαλίσει το 2500 π.Χ., τότε μέχρι το 1400 π.Χ. θα ήταν περίπου 100 ετών, σημαντικό, αλλά όχι αρκετά αρχαίο για να ξεχαστεί. Οι πυραμίδες της 4ης δυναστείας ήταν ακόμα στη μνήμη. Τα ονόματα των βασιλέων ακόμα απαγγέλλονταν. Οι ναοί ήταν ακόμα σε χρήση. Γιατί λοιπόν η σφίγγα ήταν ήδη θαμμένη, ήδη παραμελημένη, ήδη αντιμετωπιζόμενη ως κάτι παλαιότερο από το παρελθόν που θυμόντουσαν? Η απάντηση γίνεται σαφής όταν κάνεις ένα βήμα πίσω και εξετάζεις το ευρύτερο μοτίβο. Σε πολλές δυναστείες, σε επιγραφές που χωρίζονται από αιώνες, τα Αιγυπτιακά κείμενα περιγράφουν με συνέπεια τη σφίγγα και τις πυραμίδες όχι ως δημιουργίες της Αιγύπτου, αλλά ως κληρονομιά από μια παλαιότερη εποχή. Μιλούν για αποκατάσταση, ανασκαφή και ανακάλυψη, όχι για αρχική κατασκευή. Αυτό το μοτίβο είναι σημαντικό. Οι Αιγύπτιοι ήταν σχολαστικοί αρχαιοθέτες. Καταγράφονταν τα πάντα. Πολέμους, εμπόριο, κατασκευή ναών, βασιλικά διατάγματα, θρησκευτικές γιορτές. Οι Φαραώ διακήρυσαν τα οικοδομικά τους έργα με υπερηφάνεια, απαριθμώντας κάθε πέτρα που τοποθετούσαν, κάθε θεό που τιμούσαν, κάθε εχθρό που νικούσαν. Η τύχη των ναών είναι καλυμμένη με επιγραφές που υμνούν τα επιτεύγματα των βασιλέων, συχνά υπερβάλλοντας τις πράξεις τους σε θεϊκές διαστάσεις. Ωστόσο, όταν πρόκειται για τα μεγαλύτερα μνημεία της Γκίζας, αυτή η αλαζονική τήρηση αρχείων σιωπά. Δεν υπάρχουν σύγχρονες επιγραφές της 4ης δυναστείας μέσα στη Μεγάλη Πυραμίδα που να περιγράφουν την κατασκευή της. Δεν υπάρχουν λεπτομερείς περιγραφές για το πως οι πέτρες εξορισόταν, μεταφέρονταν ή συναρμολογούνταν. Δεν υπάρχουν ιερογλυφικά που να διακηρύσουν το όραμα του Κούφου ή τη μηχανική του ιδιοφυΐα. Μόνο σιωπή και μεταγενέστερα κείμενα που μιλούν για αποκατάσταση και όχι για δημιουργία. Συγκρίνεται αυτό με άλλα Αιγυπτιακά μνημεία. Ο ναός του Καρανάχη έχει επιγραφές που περιγράφουν λεπτομερώς την επέκτασή του κατά τη διάρκεια των αιώνων, αναφέροντας τους βασιλιάδες που πρόσθεσαν κολόνες, πύλες και ιερά.
Ο ναός του Ραμσί Δευτέρου στο Αμπού Σύμπολ είναι καλυμμένος με γλυπτά που διακηρύσσουν τις νίκες του και τη θεϊκή του ιδιότητα. Ακόμη και η μικρότερη τάφη στην κοιλάδα των βασιλέων είναι γεμάτη με κείμενα που καθοδηγούν τους νεκρούς στη μετά θάνατον ζωή, με προσευχές χαραγμένες σε κάθε επιφάνεια. Αλλά η Μεγάλη Πυραμίδα, χωρίς επιγραφές, η Σφίγγα, χωρίς μύθο δημιουργίας, χωρίς υπογραφή κατασκευαστή, μόνο με τα γενέστερα κείμενα που περιγράφουν την ανακάλυψή της. Αυτή η απουσία δεν είναι τυχαία. Είναι ένα κενό που περιμένουμε να βρούμε βεβαιότητα. Και σε αυτό το κενό, οι μεταγενέστερες επιγραφές ψιθυρίζουν μια ανησυχητική πιθανότητα. Οι Αιγύπτιοι δεν έχτισαν αυτά τα μνημεία επειδή υπήρχαν ήδη όταν η Αίγυπτος ανέβηκε στην εξουσία. Σκεφτείτε τις συνέπειες. Αν η Σφίγγα ήταν ήδη θαμμένη και ξεχασμένη την εποχή του Θουτμόση Αϊβή, τότε πρέπει να στεκόταν εκεί για πολύ περισσότερο χρόνο από μικρόν με τόνο, τι επιτρέπει η συμβατική χρονολόγηση. Τα μνημεία δεν γίνονται αρχαία πέρα από τη μνήμη σε μόλις 1000 χρόνια. Όχι σε μια κουλτούρα που διατηρούσε συνεχή γραπτά αρχεία. Όχι σε έναν πολιτισμό που σεβόταν τους προγόνους του και διατήρησε τα ονόματά τους. Αλλά αν η Σφίγγα στεκόταν όρθια για 5.000 χρόνια, για 7.000 χρόνια, για 10.000 χρόνια, τότε η φράση «από αμνημονεύτων χρόνων» αρχίζει να έχει νόημα. Τότε η ταφή στην άμμο, η έλλειψη μνήμης για την προέλευσή της, η επαναλαμβανόμενη ανάγκη για ανασκαφή και αποκατάσταση. Όλα αυτά ταιριάζουν σε μια διαφορετική αφήγηση. Μια αφήγηση στην οποία η Σφίγγα είναι προγενέστερη της ίδιας της Αιγύπτου. Οι Αιγύπτιοι συνάντησαν αυτά τα μνημεία με τον ίδιο τρόπο που οι αρχαιολόγοι συναντούν σήμερα τα ερείπια ως απομεινάρια κάτι παλαιότερου, κάτι που χτίστηκε από ανθρώπους των οποίων τα ονόματα είχαν χαθεί, των οποίων οι σκοποί είχαν ξεθοριάσει στη θρυλική παράδοση. Τα αποκατέστησαν. Τα σεβάστηκαν. Χτίσανε ναούς γύρω τους, αλλά δεν τα έχτισαν. Αυτό αποκαλύπτουν οι δικές τους επιγραφές, αν είμαστε πρόθυμοι να τις διαβάσουμε χωρίς την προκατάληψη της σύγχρονης αφήγησης. Ο κλέφτης αποθεμάτων και ο κλέφτης ονείρων δεν είναι μεμονωμένες ανομαλίες. Είναι αποδείξεις μιας συνεπούς παράδοσης, στην οποία οι πυραμίδες και η Σφίγγα θεωρούνταν κληρονομιά μιας χαμένης εποχής, όχι δημιουργίες της 4ης δυναστείας. Γιατί τότε η επικρατούσα Αιγυπτιολογία επιμένει ότι ο Κούφου έχτισε τη Μεγάλη Πυραμίδα και ο Καφρές μίλεψε τη Σφίγγα. Η απάντηση βρίσκεται εν μέρει στην απουσία εναλλακτικών αποδεικτικών στοιχείων. Χωρίς σύγχρονες επιγραφές, οι Αιγυπτιολόγοι βασίζονται σε περιστασιακές συνδέσεις. Την εγκύτητα των πυραμίδων με τους τάφους της 4ης δυναστείας, τις στιλιστικές ομοιότητες μεταξύ ορισμένων αγαλμάτων και του κεφαλιού της Σφίγγας και τη λογιστική εφικτότητα του χρονοδιαγράμματος κατασκευής. Αλλά τα περιστασιακά στοιχεία δεν είναι το ίδιο με τις αποδείξεις. Και όταν τα ίδια τα κείμενα των Αιγυπτίων έρχονται σε αντίθεση με το αποδεκτό χρονοδιάγραμμα, πρέπει να αναρωτηθούμε ποια ιστορία εμπιστευόμαστε και γιατί. Ο ήλιος δείει ξανά πάνω από την Γκίζα και η Σφίγγα επιστρέφει στη σκιά. Ο ονειρεμένος χάλιβας στέκεται σιωπηλός ανάμεσα στα πόδια της. Τα ιερογλυφικά της είναι ακόμα ευανάγνωστα μετά από 3.400 χρόνια. Οι λέξεις παραμένουν. Από αμνημονεύτων χρόνων. Όχι πρόσφατες. Όχι αναμνηστικές. Όχι διεκδικούμενες. Ακόμη και οι Αιγύπτιοι, οι μάστορες της πέτρας και των αρχείων, έβλεπαν αυτά τα μνημεία με δέος και αβεβαιότητα. Δεν θεωρούσαν τους εαυτούς τους αρχιτέκτονες της αιωνιότητας, αλλά φύλακες της, όχι δημιουργούς της Σφίγγας, αλλά αυτούς που τη βρήκαν, θαμμένοι και ξεχασμένοι, να περιμένει κάτω από την άμμο. Τα μνημεία ήταν ήδη αρχαία όταν η Αίγυπτος ήταν νέα. Οι επιγραφές το λένε, η γεωλογία το επιβεβαιώνει, και η σιωπή μέσα στις πυραμίδες, ανέγγιχτη από το αλαζονικό χέρι οποιοδήποτε φαραώ, αντυχεί την ίδια αλήθεια. Αυτά δεν είναι τάφη βασιλέων. Είναι λείψανα κάτι παλαιότερου, και οι Αιγύπτιοι το γνώριζαν. Αν οι Αιγύπτιοι κληρονόμησαν τα μνημεία αντί να τα χτίσουν, τότε το επόμενο ερώτημα γίνεται αναπόφευκτο. Για ποιο σκοπό σχεδιάστηκαν αρχικά αυτά τα κτίσματα? Για να απαντήσουμε σε αυτό, πρέπει να αφήσουμε πίσω μας τον ήλιο της ερήμου και να κατεβούμε στο εσωτερικό της Μεγάλης Πυραμίδας, σε διαδρόμους λαξευμένους με απίστευτη ακρίβεια, σε θαλάμους που αψηφούν τη λογική της ταφής, σε μια σιωπή που μοιάζει λιγότερο με τάφο και περισσότερο με μια μηχανή που περιμένει να την κατανοήσουν. Η είσοδος είναι στενή, απότομη και ασφικτική. Κατεβαίνεις μέσα από τον αρχικό διάδρομο, σκυμμένος και προσεκτικός. Οι ασβεστολιθικοί τοίχοι σφίγγουν από τις δύο πλευρές. Ο αέρας γίνεται πιο δροσερός. Ήχοι του έξω κόσμου σβήνουν. Και τότε το πέρασμα ανοίγει και βρίσκεσαι στη μεγάλη γκαλερί, έναν διάδρομο τόσο τεράστιο, τόσο αρχιτεκτονικά εξελιγμένο που σε κάνει να σταματήσεις. Η μεγάλη γκαλερί έχει ύψος σχεδόν 9 μέτρα. Οι τοίχοι της είναι στρωμένοι με επικαλυπτόμενες ασβεστολιθικές πλάκες που στενεύουν προς την οροφή, δημιουργώντας μια δομή λειτουργική και ανεξήγητη. Κάθε πέτρα είναι κομμένη με ανοχές που μετρώνται σε κλάσματα του χιλιοστού. Οι γωνίες είναι τέλειες.
Η ευθυγράμμιση είναι ακριβής και στο βάθος. Το πέρασμα οδηγεί προς τα πάνω στην αίθουσα του βασιλιά. Ένα δωμάτιο χτισμένο εξ ολοκλήρου από κόκκινα γρανιτένια μπλοκ, το καθένα από τα οποία ζυγίζει δεκάδες τόνους, τοποθετημένα το ένα δίπλα στο άλλο τόσο σφιχτά που δεν χωράει ούτε μια λεπίδα ανάμεσά τους. Σταθείτε σε εκείνη την αίθουσα. Αφήστε τη σιωπή να σας περιβάλλει και ρωτήστε τον εαυτό σας: μοιάζει αυτό με τάφο? Δεν υπάρχουν ιερογλυφικά στους τοίχους, ούτε προσευχές για τους νεκρούς. Δεν υπάρχουν ζωγραφισμένες τοιχογραφίες που απεικονίζουν το ταξίδι στον κάτω κόσμο. Δεν υπάρχουν επιγραφές που να αναφέρουν το όνομα ενός Φαραώ ή να επικαλούνται την προστασία των θεών. Όλοι οι άλλοι βασιλικοί τάφοι στην Αίγυπτο είναι γεμάτοι με τελετουργικά κείμενα, εικόνες, ξόρκια χαραγμένα σε πέτρα για να καθοδηγήσουν τον νεκρό μέσα από τους κινδύνους της μετά θάνατον ζωής. Η τύχη των τάφων στην κοιλάδα των βασιλέων είναι καλυμμένη από το δάπεδο μέχρι την οροφή με σκηνές από το βιβλίο των νεκρών, προστατευτικές θεότητες και δηλώσεις θεϊκής βασιλείας. Αλλά εδώ, στο μεγαλύτερο μνημείο που κατασκευάστηκε ποτέ, δεν υπάρχει τίποτα, μόνο λίγη τύχη από γρανίτη, μια επίπεδη οροφή και, στο κέντρο του δωματίου, ένα τεράστιο ορθογώνιο κουτί σκαλισμένο από ένα ενιαίο κομμάτι κόκκινου γρανίτη. Αυτό το κουτί, που συχνά ονομάζεται σαρκοφάγος, έχει γίνει το κεντρικό στοιχείο της θεωρίας του τάφου. Οι Αιγυπτιολόγοι υποστηρίζουν ότι προοριζόταν να φιλοξενήσει το σώμα του Κούφου, ότι την βορύχη το άδειασαν στην αρχαιότητα και ότι ο σκοπός της πυραμίδας είναι αυτονόητος. Αλλά το ίδιο το κουτί έρχεται σε αντίθεση με αυτή την ερμηνεία. Δεν έχει καπάκι. Ποτέ δεν είχε. Οι εσωτερικές επιφάνειες είναι τραχιές, ακατέργαστες, ακατάλληλες για να φιλοξενήσουν ένα σώμα τυλιγμένο σε ιερά λινά. Δεν υπάρχουν επιγραφές, ούτε χαρτιά, ούτε ενδείξεις ότι χρησιμοποιήθηκε ποτέ για ταφή. Και εδώ είναι η κρίσιμη λεπτομέρεια. Το κυβότιο είναι πλατύτερο από τα περάσματα που οδηγούν στο θάλαμο του βασιλιά. Δεν θα μπορούσε να έχει μεταφερθεί εκεί μετά τη σφράγιση του θαλάμου. Πρέπει να έχει τοποθετηθεί κατά τη διάρκεια της κατασκευής, να έχει σκαλιστεί επιτόπου ή να έχει ενσωματωθεί στη δομή από την αρχή. Δεν είναι έτσι που σχεδιάζονται οι τάφοι. Οι σαρκοφάγοι μεταφέρονται κατά τη διάρκεια της ταφής, δεν ενσωματώνονται ως αρχιτεκτονικά στοιχεία. Το γρανιτένιο κουτί στο θάλαμο του βασιλιά λειτουργεί περισσότερο ως συστατικό του σχεδιασμού της πυραμίδας παρά ως αντικείμενο. Και μετά υπάρχει ο ήχος. Τα τελευταία χρόνια, ερευνητές που μελετούν τις ακουστικές ιδιότητες του θαλάμου του βασιλιά ανακάλυψαν κάτι εξαιρετικό. Ο θάλαμος αντυχεί σε μια συγκεκριμένη συχνότητα. 110 Hz. Όταν εισάγεται ήχος, μια φωνή, ένα τύμπανο, ένας τόνος. Οι γρανιτένιοι τοίχοι τον ενισχύουν, δημιουργώντας μια αρμονική αντίχηση που δονείται μέσα από την πέτρα και στο σώμα οποιοδήποτε στέκεται μέσα. Αυτή η συχνότητα δεν είναι τυχαία. Μελέτες στην ευρωεπιστήμη έχουν δείξει ότι τα 110 Hz μπορούν να αλλάξουν τη δραστηριότητα των εγκεφαλικών κυμάτων, προκαλώντας καταστάσεις που σχετίζονται με διαλογισμό, έκσταση και αυξημένη συνειδητότητα. Σχεδιάστηκε ο θάλαμος για αυτό το σκοπό. Χτίστηκε για να αντυχεί, να ενισχύει τον ήχο, να δημιουργεί μια εμπειρία πέρα από το φυσικό. Αν ναι, δεν ήταν τάφος. Ήταν ένα όργανο. Και η μεγάλη γκαλερία ψηφά τη λογική της ταφής. Οι τοξωτοί τοίχοι της δημιουργούν ένα χώρο που ενισχύει τον ήχο, διοχετεύοντας τα ακουστικά κύματα προς τα πάνω και εστιάζοντας τα προς το θάλαμο του βασιλιά. Ορισμένοι ερευνητές έχουν προτείνει ότι η γκαλερί κάποτε περιείχε ξύλινα ή μεταλλικά αντυχεία, συσκευές που μπορούσαν να δονούνται σε συγκεκριμένες συχνότητες, μετατρέποντας ολόκληρο το πέρασμα σε έναν συντονισμένο ακουστικό θάλαμο. Οι κόγχες που είναι σκαλισμένες στους τοίχους της γκαλερί, οι οποίες για πολύ καιρό θεωρούνταν συμβολικές, μπορεί να ήταν λειτουργικές υποδοχές σχεδιασμένες να συγκρατούν εξαρτήματα ενός μηχανισμού που έχει πλέον εξαφανιστεί. Προχωρώντας πιο βαθιά στην πυραμίδα, οι ανομαλίες πολλαπλασιάζονται. Κάτω από το θάλαμο του βασιλιά βρίσκεται ο θάλαμος της βασίλισσας, ένα άλλο δωμάτιο από γρανίτη με στενούς άξονες που εκτείνονται από τους τοίχους του. Αυτοί οι άξονες δεν οδηγούν έξω. Ήταν σφραγισμένοι από μέσα, με άγνωστο σκοπό. Αλλά όταν οι μηχανικοί μέτρησαν τις γωνίες τους, ανακάλυψαν κάτι εκπληκτικό. Οι άξονες ευθυγραμμίζονται με συγκεκριμένα αστέρια, όπως θα εμφανίζονταν στον νυχτερινό ουρανό πριν από χιλιάδες χρόνια. Ο νότιος άξονας από το θάλαμο της βασίλισσας δείχνει προς το Σύριο. Ο βόρειος άξονας ευθυγραμμίζεται με το αστέρι Θούμπιν, το οποίο χρησιμεύε ως πολικός αστέρας κατά την εποχή που η Σαχάρα ήταν ακόμα πράσινη. Αυτές δεν είναι τυχαίες κατευθύνσεις. Είναι αστρονομικά ακριβείς υπολογισμένες ευθυγραμμίσεις που απαιτούσαν γνώση της ουράνιας μηχανικής, των θέσεων των αστεριών και της αργής ταλάντωσης του άξονα της γης, γνωστής ως προέλευση. Γιατί ένας τάφος να περιέχει αστρικούς άξονες, γιατί να προσανατολίζονται οι θάλαμοι προς αστερισμούς, οι Αιγύπτιοι συνέδεαν ορισμένα αστέρια με θεούς και τη μετά θάνατον ζωή. Αλλά αυτό το επίπεδο ακρίβειας ξεπερνά το συμβολισμό. Αυτές οι ευθυγραμμίσεις υποδηλώνουν ότι η πυραμίδα χτίστηκε από ανθρώπους που κατανοούσαν τον ουρανό με επιστημονική ακρίβεια, που παρακολουθούσαν τον ουρανό όχι μόνο για τελετουργικούς λόγους, αλλά για λόγους που δεν έχουμε ακόμη κατανοήσει πλήρως.
Και μετά υπάρχει και ο ίδιος ο γρανίτης. Ο θάλαμος του βασιλιά είναι κατασκευασμένος από κόκκινο γρανίτη Ασουάν, μια πέτρα πλούσια σε κρίσταλο χαλαζία. Ο χαλαζίας είναι επιηλεκτρικός. Παράγει ηλεκτρικό φορτίο όταν υποβάλλεται σε πίεση. Το τεράστιο βάρος της πυραμίδας που πιέζει τα γρανιτένια μπλοκ θα δημιουργούσε συνεχή πίεση, η οποία θα μπορούσε να παράγει ασθενή ηλεκτρικά πεδία μέσα στο θάλαμο. Σε συνδυασμό με την ακουστική συντονισμό και τις ευθυγραμμίσεις των αστεριών, αυτό εγείρει ένα ερώτημα. Οι αρχαιολόγοι διστάζουν να ρωτήσουν: η Μεγάλη Πυραμίδα σχεδιάστηκε για να αξιοποιεί ενέργεια, όχι με τη σύγχρονη έννοια της παραγωγής ενέργειας, αλλά με τρόπους που δεν κατανοούμε ακόμη. Ως συσκευή εστίασης ήχου, φωτός ηλεκτρομαγνητικών πεδίων, ως δομή χτισμένη σύμφωνα με τις αρχές της φυσικής που ευθυγραμμίζονται με τις φυσικές δυνάμεις, ως μηχανή κατασκευασμένη για σκοπούς που υπερβαίνουν την ταφή. Τα μαθηματικά στοιχεία υποστηρίζουν αυτή την ερμηνεία. Οι διαστάσεις της Μεγάλης Πυραμίδας κωδικοποιούν πληροφορίες που υπερβαίνουν κατά πολύ τις απαιτήσεις ενός τάφου. Η αναλογία του ύψους της με την περίμετρο της βάσης της είναι ακριβώς 2 π, που σημαίνει ότι οι αναλογίες της πυραμίδας κωδικοποιούν το π. Η μαθηματική σταθερά που ορίζει κύκλους και σφαίρες. Το ύψος της πυραμίδας πολλαπλασιασμένο με 43. 200 ισούται με την πολική ακτίνα της Γης. Η περίμετρος πολλαπλασιασμένη με τον ίδιο αριθμό ισούται με την ισημερινή περιφέρεια της Γης. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Ο αριθμός 43. 200 είναι σημαντικό στα αρχαία αστρονομικά συστήματα, καθώς αντιπροσωπεύει ένα κλάσμα του κύκλου της προόδου. Η 25. 920 της ταλάντωση του άξονα της Γης. Οι κατασκευαστές κωδικοποίησαν γεωδετικά δεδομένα, τις διαστάσεις της Γης, σε μια κατασκευή που υποτίθεται ότι χτίστηκε ως τάφος για έναν μόνο βασιλιά. Γιατί, η πυραμίδα είναι επίσης ευθυγραμμισμένη με τον πραγματικό βορρά με ακρίβεια 3 στα 60 του 1 βαθμού, πιο ακριβής από τα περισσότερα σύγχρονα κτίρια. Για να επιτευχθεί αυτό απαιτείται προηγμένη τοπογραφία, αστρονομική παρατήρηση και κατανόηση της περιστροφής της Γης. Η ευθυγράμμιση με τους κύριους άξονες δεν είναι συμβολική. Είναι λειτουργική, σαν η πυραμίδα να είχε σχεδιαστεί για να αλληλεπιδρά με τη γεωμετρία του πλανήτη. Ο χρυσός λόγος εμφανίζεται στη γωνία κλίσης της πυραμίδας. Οι διαστάσεις του θαλάμου του βασιλιά αντανακλούν αρμονικές μαθηματικές σχέσεις. Η δομή είναι κορεσμένη με κωδικοποιημένες σταθερές πληροφοριών, αναλογίες και μετρήσεις που υποδηλώνουν ότι οι κατασκευαστές κατήχαν γνώσεις μαθηματικών, αστρονομίας και φυσικών ιδιοτήτων της Γης. Αν αυτό ήταν τάφος, γιατί να κωδικοποιηθούν τέτοιες πληροφορίες, γιατί να χτιστεί με τέτοια ακρίβεια, γιατί να ευθυγραμμιστεί με τα αστέρια και τα καρδινάλια σημεία, γιατί να κατασκευαστούν ακουστικοί θάλαμοι και δωμάτια από γρανίτη γεμάτα χαλαζία, τα στοιχεία δείχνουν προς μία κατεύθυνση. Η Μεγάλη Πυραμίδα δεν χτίστηκε ως τάφος. Χτίστηκε ως κάτι άλλο, ένα επιστημονικό όργανο, μια δομή συντονισμού, ένας γεωδετικός δείκτης, ένα αποθετήριο γνώσης που διατηρείται σε πέτρα. Οι τάφοι είναι χώροι τελετουργίας και μνήμης. Είναι διακοσμημένοι, έχουν επιγραφές, γεμάτοι με αντικείμενα που προορίζονται να εξυπηρετήσουν τους νεκρούς στη μετά θάνατον ζωή. Η Μεγάλη Πυραμίδα δεν περιέχει τίποτα από αυτά. Είναι σιωπηλή, μαθηματική, ακριβής. Δεν μιλάει με λέξεις, αλλά με αναλογίες, συχνότητες και ευθυγραμμίσεις. Μοιάζει λιγότερο με ταφικό θάλαμο και περισσότερο με ένα σχέδιο. Μια δομή σχεδιασμένη να επικοινωνεί πληροφορίες σε όποιον διαθέτει τη γνώση να τις διαβάσει. Βγαίνοντας από την πυραμίδα και μπαίνοντας στον ήλιο της ερήμου, η ερώτηση σε ακολουθεί. Αν δεν ήταν τάφος, τότε τι ήταν, τι προσπαθούσαν να επιτύχουν οι κατασκευαστές, ποια γνώση διατήρησαν, και γιατί, μετά από τόσο καιρό, εξακολουθούμε να αρνούμαστε να δούμε την πυραμίδα για αυτό που είναι. Όχι τάφος, μηχανή, μνημείο μιας επιστήμης που έχουμε ξεχάσει, ένα μήνυμα κωδικοποιημένο σε πέτρα, που περιμένει κάποιον να το καταλάβει. Η σιωπή μέσα στην πυραμίδα δεν είναι η σιωπή του θανάτου. Είναι η σιωπή κάτι που περιμένει, κάτι ημιτελές, κάτι που ακόμα αντυχεί με σκοπό. Ακόμα και τώρα, μετά από χιλιετίες παραμέλησης, έχουμε μόλις αρχίσει να ακούμε. Αν η Μεγάλη Πυραμίδα δεν είναι τάφος και οι θάλαμοι της σχεδιάστηκαν για σκοπούς που δεν καταλαβαίνουμε ακόμα, τότε η επόμενη ερώτηση γίνεται κρίσιμη. Τι άλλο κρύβεται μέσα? Για πάνω από έναν αιώνα, οι εξερευνητές υποθέτουν ότι το εσωτερικό της πυραμίδας είχε χαρτογραφηθεί πλήρως, 3 κύριοι θάλαμοι, μερικά περάσματα και τίποτα περισσότερο. Αλλά το 1993, ένας Γερμανός μηχανικός ονόματι Ρούντολφ Γκαντέμπρινγκ έστειλε ένα μικρό ρομπότ σε έναν άξονα όπου κανένας άνθρωπος δεν μπορούσε να ακολουθήσει. Και αυτό που ανακάλυψε άλλαξε τα πάντα. Ο φρεάτιο αυτός εκτείνεται από το θάλαμο της Βασίλισσας, ένα από τα κεντρικά δωμάτια της πυραμίδας. Έχει ελάχιστα 8 τετραγωνικά μέτρα, είναι πολύ στενός για να μπει οποιοσδήποτε άνθρωπος, πολύ μικρός ακόμη και για ένα παιδί. Για δεκαετίες,
Οι Αιγυπτιολόγοι απέρριπταν αυτούς τους φρεάτιους ως συμβολικούς, αποκαλώντας τους φρεάτια αέρα ή φρεάτια ψυχής, σχεδιασμένα για να επιτρέπουν στο πνεύμα του Φαραώ να ανέβει στα αστέρια. Αλλά αν αυτό ήταν αλήθεια, γιατί ήταν σφραγισμένοι από μέσα, γιατί να χτίσουν περάσματα που δεν οδηγούν πουθενά, ο Γκαντέμπρινγκ σχεδίασε ένα μικρό ρομποτικό όχημα εξοπλισμένο με κάμερα και φώτα. Το ονόμασε από τον Αιγυπτιακό Θεό που ανοίγει το δρόμο. Στις 22 Μαρτίου 1993, το ρομπότ μπήκε στο νότιο άξονα του θαλάμου της Βασίλισσας και άρχισε την αργή του ανάβαση. Η κάμερα μετέδωσε εικόνες χαμηλής ανάλυσης σε οθόνες έξω από την πυραμίδα. Λίες ασβεστολιθικές τοιχόποιες, στενές γωνίες, ο άξονας να ανεβαίνει σταθερά προς τα πάνω στο σκοτάδι. Και τότε, 65 μέτρα μέσα στο πέρασμα, το ρομπότ σταμάτησε. Το εμπόδιο ήταν μια ασβεστολιθική πόρτα. Όχι ένα τμήμα που είχε καταρρεύσει, όχι συντρίμμια, μια πόρτα τοποθετημένη σκόπιμα, προσεκτικά τοποθετημένη με δύο χαλκούς πύρους συλλαβές που προεξήχαν από την επιφάνειά της. Η πόρτα ήταν λιασμένη, τοποθετημένη στο ίδιο επίπεδο με τους τοίχους του φρέατος, προφανώς σκόπιμα. Δεν ήταν σχεδιασμένη για να κρατάει τους ανθρώπους έξω, καθώς κανένας δεν μπορούσε να χωρέσει στο φρέαρ. Ήταν σχεδιασμένη για να σφραγίζει κάτι μέσα. Η ανακάλυψη προκάλεσε αμέσως αντιπαραθέσεις. Αν η πυραμίδα ήταν απλά ένα τάφος, γιατί οι κατασκευαστές της να χτίσουν στενά φρέατα που οδηγούσαν σε σφραγισμένες πόρτες βαθιά μέσα στο κτίριο, ποιο σκοπό θα μπορούσαν να εξυπηρετούν, και το πιο σημαντικό, τι βρισκόταν πίσω από αυτές, για σχεδόν μια δεκαετία, η πόρτα παρέμεινε ανέγγιχτη. Τα αιτήματα για περαιτέρω εξερεύνηση καθυστερούσαν, αναβάλλονταν, εμπλέκονταν σε γραφειοκρατικούς περιορισμούς. Τελικά, το 2002, μια ομάδα με επικεφαλής τον Δ. Ζάχη Χαβάς, τότε επικεφαλής αρχαιολόγο της Αιγύπτου, έλαβε άδεια να ανοίξει μια μικρή τρύπα στην πόρτα χρησιμοποιώντας μια κάμερα οπτικών ινών. Το γεγονός μεταδόθηκε ζωντανά από την τηλεόραση, σε εκατομμύρια τηλεθεατές, σαν να επρόκειτο να αποκαλυφθεί το μεγαλύτερο μυστικό της πυραμίδας. Η κάμερα προχώρησε μέσα από την τρύπα, ο φακός ρυθμίστηκε. Και στην άλλη πλευρά της πρώτης πόρτας, μόλις λίγα εκατοστά μακριά, υπήρχε μια δεύτερη πόρτα. Ένας άλλος ασβεστολιθικός όγκος, ένα άλλο εμπόδιο, που σφράγιζε τον άξονα ακόμα πιο βαθιά μέσα στην πυραμίδα. Η μετάδοση τελείωσε απότομα. Η έρευνα κλείστηκε. Δεν επιτράπηκε περαιτέρω εξερεύνηση. Η δεύτερη πόρτα παραμένει ανέγγιχτη. Ο άξονας παραμένει σφραγισμένος και οι ερωτήσεις παραμένουν αναπάντητες. Γιατί να χτίσεις μια πόρτα μέσα σε ένα πέρασμα στο οποίο δεν μπορεί να εισέλθει κανένας άνθρωπος, γιατί να τοποθετήσεις μια δεύτερη πόρτα αμέσως πίσω από την πρώτη, αν αυτοί οι άξονες ήταν συμβολικοί, γιατί να τους φραγίσεις τόσο σκόπιμα, και γιατί, όταν η σύγχρονη τεχνολογία επέτρεψε τελικά την εξερεύνηση, η πρόσβαση έγινε ξαφνικά περιορισμένη. Το μοτίβο επαναλαμβάνεται σε όλη την πυραμίδα. Στον βόρειο άξονα της αίθουσας της Βασίλισσας, οι εξερευνητές βρήκαν μια παρόμοια διαμόρφωση. Ένα στενό πέρασμα που οδηγούσε προς τα πάνω, ένα μεταλλικό αντικείμενο ενσωματωμένο στην πέτρα και, για άλλη μια φορά, περιορισμένη πρόσβαση, εμποδίζοντας την περαιτέρω έρευνα. Οι σαρώσεις με ραντάρ που πραγματοποιήθηκαν το 1980 και ξανά τη δεκαετία του 2000 αποκάλυψαν ανομαλίες σε όλη την πυραμίδα, κενά, αίθουσες, κοιλότητες που δεν εμφανίζονται σε κανένα αρχιτεκτονικό σχέδιο. Ορισμένες σαρώσεις έδειξαν κενά κάτω από το θάλαμο του βασιλιά. Άλλες ανίχνευσαν μεγάλα κενά μέσα στην κεντρική τοιχοποιία της πυραμίδας, χώρους που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν αν η δομή ήταν απλώς μια συμπαγή στίβα από ασβεστολιθικά μπλοκ. Αλλά κάθε φορά που ανιχνεύονται αυτές οι ανομαλίες, η εξερεύνηση σταματά, η πρόσβαση απαγορεύεται. Τα δεδομένα ταξινομούνται ή απορρίπτονται και η επίσημη αφήγηση παραμένει αμετάβλητη. Η πυραμίδα είναι ένας τάφος που έχει εξερευνηθεί πλήρως και δεν κρύβει άλλα μυστικά. Κατεβαίνοντας κάτω από το οροπέδιο της Γκίζας, το μυστήριο βαθαίνει. Το 1999, ο ίδιος ο Γόζ ανακοίνωσε την ανακάλυψη ενός υπόγειου συγκροτήματος που είναι τώρα γνωστό ως ο φρεάτιο του Όσιρι. Βρίσκεται κοντά στη γέφυρα που συνδέει τις πυραμίδες με τη Σφίγγα, ο άξονας κατεβαίνει πάνω από 90 πόδια μέσα από συμπαγές βράχο, περνώντας από 3 επίπεδα θαλάμων πριν φτάσει σε ένα τελικό δωμάτιο βυθισμένο σε υπόγεια ύδατα. Στο χαμηλότερο επίπεδο, οι εξερευνητές βρήκαν μια τεράστια σαρκοφάγο από γρανίτη που περιβάλλεται από μικρότερους θαλάμους, όλοι λαξευμένοι από το βράχο με ακρίβεια που συναγωνίζεται την ίδια την πυραμίδα. Η επίσημη εξήγηση παρουσιάζει τον άξονα του Όσιρι ως συμβολικό τάφο, ένα σενόταρ που αντιπροσωπεύει το μυθολογικό τόπο ταφής του Όσιρι, θεού του υπόκοσμου. Αλλά η δομή αμφισβητεί αυτή την ερμηνεία. Ο άξονας απαιτούσε προηγμένη μηχανική για την εξκαφή, κόβοντας ασβεστόλιθο και γρανίτη, διαχειριζόμενος τα υπόγεια ύδατα, κατασκευάζοντας θάλαμους σε βάθη που προκαλούν ακόμη και τις σύγχρονες τεχνικές γεώτρησης. Ο χαμηλότερος θάλαμος παραμένει μερικώς βυθισμένος, με άγνωστες διαστάσεις και ανεξήγητο σκοπό. Και εδώ είναι η ανησυχητική λεπτομέρεια. Η ραδιοχρονολόγηση οργανικού υλικού που βρέθηκε στον άξονα υποδηλώνει ότι μπορεί να είναι παλαιότερο από την 4η δυναστεία.
Πολύ παλαιότερο. Αν αυτό είναι αλήθεια, αυτό θα σήμαινε ότι ο άξονας του Όσιρη, όπως και η Σφίγγα, είναι προγενέστερος της ανάδυσης της δυναστικής Αιγύπτου. Θα σήμαινε ότι υπάρχουν κατασκευές κάτω από την Γκίζα που χτίστηκαν από την ίδια άγνωστη κουλτούρα που άφησε τη Σφίγγα και τη μαθηματικά κωδικοποιημένη πυραμίδα. Ραντάρ και σεισμικές έρευνες που διεξήχθησαν γύρω από τη Σφίγγα έχουν αποκαλύψει παρόμοιες ανομαλίες. Οι υποεπιφανειακές αρρώσεις δείχνουν κενά, σύραγγες και θαλάμους κάτω από τους χώρους του μνημείου που δεν αντιστοιχούν σε καμία γνωστή ανασκαφή. Στις αρχές της δεκαετίας του 1990, ερευνητές που χρησιμοποίησαν ραντάρ διείσδυσης εδάφους ανίχνευσαν αυτό που φαινόταν να είναι ένας μεγάλος ορθογώνιος θάλαμος ακριβώς κάτω από τους πόρους της Σφίγγας. Η ανακάλυψη προκάλεσε διεθνές ενδιαφέρον και κλήσεις για ανασκαφή. Η άδεια δεν δόθηκε. Περιοχή κηρύχθηκε απαγορευμένη και για άλλη μια φορά η εξερεύνηση σταμάτησε ακριβώς όταν φαινόταν πιο ελπιδοφόρα. Γιατί, αν αυτή η θάλαμη είναι απλά φυσικά κενά οι άδειες σύραγγες, γιατί να μην ανοιχτούν και να επιβεβαιωθεί αυτό, αν δεν περιέχουν τίποτα σημαντικό, γιατί να περιοριστεί η πρόσβαση, το μοτίβο δεν υποδηλώνει απουσία αποδεικτικών στοιχείων, αλλά καταστολή αυτών, μια σκόπιμη προσπάθεια να ελεγχθεί τι ανακαλύπτεται και, το πιο σημαντικό, τι αποκαλύπτεται στο κοινό. Σκεφτείτε τη λογική. Η Μεγάλη Πυραμίδα είναι το πιο μελετημένο μνημείο στην ιστορία της ανθρωπότητας. Έχει μετρηθεί, σαρωθεί, εξερευνηθεί και αναλυθεί για αιώνες. Και όμως, κάθε φορά που η σύγχρονη τεχνολογία αποκαλύπτει κάτι απροσδόκητο, μια σφραγισμένη πόρτα, ένα κρυφό κενό, έναν υπόγειο θάλαμο, η πρόσβαση περιορίζεται και η περαιτέρω έρευνα διακόπτεται. Αυτή δεν είναι η συμπεριφορά αρχαιολόγων που έχουν εμπιστοσύνη στις γνώσεις τους. Είναι η συμπεριφορά των ιδρυμάτων που προστατεύουν μια αφήγηση από στοιχεία που την αντικρούουν. Οι άξονες μέσα στην πυραμίδα δεν κατασκευάστηκαν για αερισμό. Δεν ήταν συμβολικά μοναδικά περάσματα. Κατασκευάστηκαν με σκοπό, σφραγίστηκαν σκόπιμα και κρύφτηκαν για λόγους που οι κατασκευαστές δεν εξήγησαν. Οι πόρτες δεν κρατούν τους ανθρώπους έξω. Δεν σχεδιάστηκαν ποτέ για ανθρώπους εξ αρχής. Κρατούν κάτι μέσα ή διατηρούν κάτι πίσω τους. Ίσως γνώση. Αντικείμενα, αποδεικτικά στοιχεία για την πραγματική λειτουργία της πυραμίδας. Τι βρίσκεται πίσω από τη δεύτερη πόρτα, τι υπάρχει στα κενά που ανιχνεύθηκαν με ραντάρ, ποιες αίθουσες παραμένουν σφραγισμένες κάτω από τη Σφίγγα, κάτω από το οροπέδιο, κάτω από αιώνες άμμου και σιωπής, δεν ξέρουμε. Και όλο και περισσότερο, φαίνεται ότι δεν προοριζόμαστε να μάθουμε. Η πυραμίδα χτίστηκε με ανοχή που μετριέται σε χιλιοστά. Οι διαδρομοί της ευθυγραμμίζονται με τα αστέρια. Οι διαστάσεις της κωδικοποιούν τη γη. Κάθε λεπτομέρεια υποδηλώνει προθετικότητα, σχεδιασμό και σκοπό. Γιατί λοιπόν οι οικοδόμοι να δημιουργήσουν φρέατα που οδηγούν σε σφραγισμένες πόρτες, γιατί να κατασκευάσουν υπόγειους θαλάμους σε βάθη που απαιτούν προηγμένη μηχανική, γιατί να κρύψουν θαλάμους κάτω από τη Σφίγγα, να τους φραγίσουν και να μην αφήσουν κανένα ίχνος του περιεχομένου τους, η μόνη απάντηση που ταιριάζει με τα στοιχεία είναι αυτή που η επικρατούσα αρχαιολογία αρνείται να εξετάσει. Αυτές οι κατασκευές σχεδιάστηκαν για να συντηρήσουν κάτι. Όχι σώματα, όχι θησαυρούς, κάτι πιο πολύτιμο. Πληροφορίες, ίσως, τεχνολογία, στοιχεία μιας κουλτούρας που γνώριζε ότι αντιμετώπιζε καταστροφή και επέλεξε να κωδικοποιήσει τη γνώση της σε πέτρα, σε μαθηματικά, σε κρυμμένους θαλάμους που θα επιβίωναν στο πέρασμα του χρόνου. Οι πόρτες προορίζονταν να βρεθούν, αλλά μόνο από εκείνους που ήταν ικανοί να κατανοήσουν τι βρίσκεται πίσω από αυτές. Οι σφραγίδες δεν σχεδιάστηκαν για να κρατήσουν μακριά τους ταφροκλέφτες. Σχεδιάστηκαν για να προστατεύσουν το περιεχόμενο από τον ίδιο το χρόνο. Και εμείς, στέκοντας στο κατόφλι, εξοπλισμένοι με ρομπότ και κάμερες οπτικών ινών, είμαστε επιτέλους σε θέση να τις ανοίξουμε. Αλλά κάθε φορά που φτάνουμε σε αυτό το κατόφλι, η πρόσβαση μας απαγορεύεται. Η πόρτα παραμένει κλειστή. Ο θάλαμος παραμένει σφραγισμένες. Και οι ερωτήσεις πολλαπλασιάζονται στη σιωπή. Τι κρύβεται πίσω από τη δεύτερη πόρτα, τι βρίσκεται κάτω από τη Σφίγγα, τι γνώση έκρυψαν οι κατασκευαστές σε θαλάμους που δεν μας επιτρέπεται να εξερευνήσουμε, η πυραμίδα δεν φυλάει τους νεκρούς. Φυλάει μυστικά. Και κάποιος, κάπου, αποφάσισε ότι αυτά τα μυστικά πρέπει να παραμείνουν θαμμένα. Το ρομπότ παραμένει αδρανές, η καμερά του σκοτεινή, οι άξονες φραγισμένοι. Τα κενά κάτω από την Γκίζα παραμένουν ανεξερεύνητα. Και το μεγαλύτερο μυστήριο δεν είναι πλέον τι περιέχει η πυραμίδα, αλλά γιατί μας εμποδίζουν να το ανακαλύψουμε. Οι σφραγισμένες πόρτες κάτω από την πέτρα είναι ένα είδος σιωπής. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο είδος, ίσως πιο ανησυχητικό. Η σιωπή των αρχείων που κάποτε υπήρχαν και μετά εξαφανίστηκαν, διαγράφηκαν από φωτιά, πλημμύρα ή σκόπιμη καταστροφή. Αν οι κατασκευαστές των πυραμίδων άφησαν γραπτές μαρτυρίες που εξηγούν την προέλευσή τους, που βρίσκονται, και αν τέτοια αρχεία υπήρχαν κάποτε, τι τους συνέβη, η απάντηση μπορεί να βρίσκεται σε θραύσματα, ηχό χαμένων κειμένων, αναφορές σε χειρόγραφα που δεν σώζονται πλέον,
ιστορίες που διατηρήθηκαν στα περιθώρια της ιστορίας πριν εξαφανιστούν και αυτές. Μια τέτοια ιστορία αφορά ένα κοπτικό χειρόγραφο που φέρεται να ανακαλύφθηκε το 19ο αιώνα, ένα κείμενο που, αν είναι γνήσιο, θα ανατρέψει όλα όσα πιστεύουμε για την ηλικία της πυραμίδας. Αλλά το χειρόγραφο έχει πλέον χαθεί, καταστραφεί υπό συνθήκες που παραμένουν ασαφείς, αφήνοντας πίσω μόνο περιγραφές, μερικές μεταφράσεις και την ενοχλητική πιθανότητα ότι κάποτε είχαμε στην κατοχή μας αποδείξεις για την προϊστορική προέλευση της πυραμίδας και τις χάσαμε. Η ιστορία ξεκινά στις βιβλιοθήκες του παλιού Καΐρου, όπου Ευρωπαίοι συλλέκτες και μελετητές του 19ου αιώνα έψαχναν για αρχαία κείμενα κρυμμένα σε κοπτικά μοναστήρια, ιδιωτικές συλλογές και ξεχασμένα αρχεία. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, η Αίγυπτος ήταν ένας θησαυρός για τους αντικερίστες. Η εκστρατεία του Ναπολέοντα είχε πυροδοτήσει το ενδιαφέρον των Ευρωπαίων για την Αιγυπτιακή ιστορία, και χειρόγραφα, παπύρι και αντικείμενα έφταναν από τη χώρα σε μουσεία και ιδιωτικά χέρια. Μεταξύ αυτών των αποκτήσεων ήταν και κοπτικά χριστιανικά κείμενα, γραπτά που είχαν διατηρηθεί από μοναχούς που είχαν κληρονομήσει βιβλιοθήκες από παλαιότερες αιγυπτιακές παραδόσεις, μερικές από τις οποίες χρονολογούνταν από την δομική και τη ρωμαϊκή περίοδο, και σε σπάνιες περιπτώσεις, ακόμη πιο παλιά. Ένα τέτοιο χειρόγραφο που σύμφωνα με πληροφορίες ανακαλύφθηκε σε ένα μοναστήρι έξω από το Κάιρο περιείχε ένα απόσπασμα που εξέπληξε το συλλέκτη που το διάβασε πρώτος. Το κείμενο ήταν γραμμένο σε κοπτική γραφή, αλλά προφανώς μεταφρασμένο από μια παλαιότερη πηγή, και περιέγραφε τις πυραμίδες με όρους που αντιφάσκουν με όλη τη γνωστή ιστορία. Σύμφωνα με όσους το είδαν, το χειρόγραφο ανέφερε ότι οι πυραμίδες χτίστηκαν πριν από τις λέξεις, δηλαδή πριν από την ύπαρξη της γραπτής γλώσσας και πριν από την οριοθέτηση του ποταμού, υπονοώντας μια εποχή που ο Νείλος δεν είχε ακόμη σταθεροποιηθεί στην τρέχουσα πορεία του. Αν αυτό είναι ακριβές, τότε η κατασκευή των πυραμίδων θα τοποθετείται σε μια περίοδο που προηγείται όχι μόνο της δυναστικής Αιγύπτου, αλλά και της δημιουργίας του συστήματος του ποταμού Νείλου όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Γεωλογικές μελέτες υποδηλώνουν ότι ο Νείλος υπέστη σημαντικές μεταβολές πριν από 10.000 έως 12.000 χρόνια, καθώς το αφρικανικό κλίμα μεταβαλόταν από τις υγρές συνθήκες της αφρικανικής υγρής περίοδου στο ξηρό περιβάλλον της ερήμου που γνωρίζουμε σήμερα. Ένα κείμενο που ισχυρίζεται ότι οι πυραμίδες υπήρχαν πριν ο ποταμός βρει τη θέση του θα περιγράφει ένα κτίσμα που χτίστηκε κατά τη διάρκεια ή πριν από αυτή την κλιματική μεταβολή, χιλιάδες χρόνια πριν από την 4η δυναστεία. Πριν από τη γραφή, πριν από την καταγεγραμμένη ιστορία, ο συλλέκτης που ανακάλυψε το χειρόγραφο, φέρεται να έγραψε σημειώσεις και να προσπάθησε να το μεταφράσει. Έδειξε το κείμενο σε συναδέλφους του, πυροδοτώντας μια συζήτηση σχετικά με την αυθεντικότητά του και το νόημά του. Κάποιοι το απέρριψαν ως μεσαιωνική πλαστογραφία, ένα μυστικιστικό ή αλληγορικό κείμενο που δεν πρέπει να ληφθεί κυριολεκτικά. Άλλοι ενθουσιάστηκαν, βλέποντας το χειρόγραφο αντιχήσεις παλαιότερων αιγυπτιακές παραδόσεις που μιλούσαν για αρχαίγονες εποχές πριν από τους ίδιους τους θεούς. Αλλά πριν το χειρόγραφο μπορέσει να μελετηθεί, να φωτογραφηθεί ή να συντηρηθεί σωστά, καταστράφηκε. Οι αναφορές ποικίλουν. Ορισμένες πηγές ισχυρίζονται ότι χάθηκε σε μια πυρκαγιά που κατέστρεψε την περιουσία του συλλέκτη. Άλλοι υποδηλώνουν ότι κάηκε σκόπιμα από άγνωστους. Μερικές αναφορές υπονοούν ότι το χειρόγραφο πωλήθηκε σε ιδιώτη αγοραστή και στη συνέχεια εξαφανίστηκε. Η τρέχουσα τοποθεσία του είναι άγνωστη. Αυτό που απομένει είναι περιγραφές από δεύτερο χέρι, αποσπάσματα μεταφράσεων που έχουν καταγραφεί σε επιστολές και ημερολόγια, καθώς και μαρτυρίες μοναχών που ισχυρίζονται ότι το κείμενο κάποτε φυλασσόταν στο μοναστήρι τους. Γιατί κάποιος να καταστρέψει ένα τέτοιο έγγραφο, αν το χειρόγραφο ήταν πλαστό, ένα ιστορικό μυθιστόρημα που δημιουργήθηκε για να μπερδέψει ή να εξαπατήσει, γιατί να μην το αποκαλύψουν ως τέτοιο και να το συντηρήσουν ως περίεργο αντικείμενο, τα πλαστά έχουν αξία από μόνα τους. Αποκαλύπτουν τις πεποιθήσεις και τα κίνητρα των δημιουργών τους, τα ιστορικά συμφραζόμενα στα οποία δημιουργήθηκαν. Οι μελετητές μελετούν τα πλαστά ακριβώς επειδή μας λένε τι ήθελαν οι άνθρωποι να πιστεύουν, ποιες αφηγήσεις προσπαθούσαν να κατασκευάσουν. Αλλά αυτό το χειρόγραφο, αν ήταν πλαστό, συμπεριφερόταν παράξενα. Δεν δοξάζει την Αίγυπτο. Δεν υψώνει τους Φαραώ ούτε μεγεθύνει τα επιτεύγματά τους. Αντίθετα, τα μειώνει τους, υποδηλώνοντας ότι οι πυραμίδες, τα μεγαλύτερα μνημεία της Αιγύπτου, δεν ήταν καθόλου Αιγυπτιακές, αλλά λείψαν από μια παλαιότερη ανώνυμη κουλτούρα. Αυτό είναι το αντίθετο από αυτό που κάνουν συνήθως οι πλαστογράφοι. Όταν κάποιος πλαστογραφεί ένα αρχαίο κείμενο, συνήθως στοχεύει να ενισχύσει το κύρος ενός πολιτισμού, να εφεύρει θρυλικούς βασιλιάδες, να διεκδικήσει αρχαία σοφία ή θεϊκή εύνοια. Δεν διαγράφουν την αναγνώριση από τη δική τους κουλτούρα και την αποδίδουν σε έναν άγνωστο προκάτοχο. Το περιεχόμενο του χειρογράφου, όπως περιγράφεται από όσους ισχυρίζονται ότι το έχουν δει, ταιριάζει ανησυχητικά καλά με στοιχεία που έχουν έρθει στο φως μόλις πρόσφατα. Η φράση «πριν ο ποταμός γνωρίσει τη θέση του» ταιριάζει με γεωλογικές έρευνες που δείχνουν ότι η πορεία του Νείλου άλλαξε δραματικά κατά τη μετάβαση από την υγρή περίοδο της Αφρικής στο σημερινό άνυδρο κλίμα. Η ιδέα της κατασκευής πριν από τις λέξεις ταιριάζει με την πλήρη απουσία επιγραφών στο εσωτερικό της Μεγάλης Πυραμίδας και την έλλειψη οποιονδήποτε σύγχρονων κειμένων της 4ης δυναστείας που να περιγράφουν την κατασκευή της.
Η καταστροφή του χειρογράφου ταιριάζει με ένα ευρύτερο μοτίβο χαμένων αρχείων που αφορούν τις πυραμίδες. Σκεφτείτε τι έχει εξαφανιστεί κατά τη διάρκεια των χιλιετιών. Το περιεχόμενο της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας, που περιείχε κείμενα από όλο τον αρχαίο κόσμο, συμπεριλαμβανομένων Αιγυπτιακών αρχείων που χρονολογούνται πριν από την περίοδο TMIC. Τα αρχεία του ναού του Ελπόλου, που λέγεται ότι περιείχαν γνώση από τις πρώτες δυναστείες της Αιγύπτου, διασκορπίστηκαν ή καταστράφηκαν. Πολυάριθμα παπύρια και επιγραφές χάθηκαν από το χρόνο, τη φωτιά, τις κατακτήσεις και την παραμέληση. Αυτό που απομένει είναι ένα κλάσμα αυτού που κάποτε υπήρχε. Σε αυτό το πλαίσιο, το χαμένο κοπτικό χειρόγραφο δεν είναι μια μεμονωμένη ανομαλία. Είναι μέρος ενός μοτίβου. Ένα μοτίβο στο οποίο τα αρχεία που αμφισβητούν την αποδεκτή χρονολογική σειρά εξαφανίζονται, ενώ τα κείμενα που ενισχύουν τη συμβατική αφήγηση διατηρούνται και επαναλαμβάνονται. Είτε τυχαία είτε σκόπιμα, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Οι εναλλακτικές ιστορίες διαγράφονται και η ιστορία που μας μένει είναι αυτή που επέζησε, όχι απαραίτητα αυτή που ήταν αληθινή. Οι κοπτικοί μοναχοί, ως κληρονόμοι των Αιγυπτιακών χριστιανικών παραδόσεων, συχνά διατήρησαν γνώσεις που χρονολογούνται από την προχριστιανική Αίγυπτο. Μετάφραζαν παλαιότερα κείμενα, αντιγράφουν χειρόγραφα και διατηρούσαν βιβλιοθήκες που γεφύρωναν το χάσμα μεταξύ του φερονικού παρελθόντος και του μεσαιωνικού παρόντος. Εάν το χειρόγραφο υπήρχε, πιθανότατα δεν ήταν ένα κοπτικό πρωτότυπο, αλλά μια μετάφραση ή περίληψη κάτι παλαιότερου, ίσως ενός κειμένου από την περίοδο TMIC, ή ακόμα και νωρίτερα, που διατήρησε προφορικές παραδόσεις ή γραπτά αρχεία που έφταναν μέχρι το προϊστορικό παρελθόν της Αιγύπτου. Οι μοναχοί που φέρεται να φιλοξενούσαν το χειρόγραφο ισχυρίστηκαν ότι ήταν μέρος μιας συλλογής που κληρονόμησαν από ένα παλαιότερο μοναστήρι, το οποίο υπήρχε για αιώνες και είχε συσσωρεύσει κείμενα από διάφορες πηγές. Όταν Ευρωπαίοι συλλέκτες έφτασαν αναζητώντας χειρόγραφα για αγορά ή μελέτη, τους έδειξαν έγγραφα που περιλάμβαναν όχι μόνο χριστιανικά κείμενα, αλλά και παλαιότερο υλικό, μύθους, θρύλους, ιστορικές αναφορές που δεν ταιριάζουν απόλυτα στο βιβλικό ή κλασικό πλαίσιο. Και τότε το χειρόγραφο εξαφανίστηκε. Χάθηκε σε πυρκαγιά, είπαν, ή πουλήθηκε και κρύφτηκε ή αφαιρέθηκε από άτομα που προτιμούσαν να παραμείνει κρυφό. Τι έλεγε πραγματικά, ίσως να μην μάθουμε ποτέ. Αυτό που μένει είναι η ηχό. Οι φράσεις πριν από τις λέξεις και πριν ο ποταμός γνωρίσει τη θέση του, επαναλαμβάνονται σε επιστολές, ημερολόγια και μεταχειρισμένες αναφορές από μελετητές που άκουσαν για το κείμενο αλλά δεν το είδαν ποτέ οι ίδιοι. Αυτά τα θράσματα είναι δελεαστικά, υποδηλωτικά, αλλά τελικά μη επαληθεύσιμα. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι το χειρόγραφο υπήρχε. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε ότι ήταν αυθεντικό. Και δεν μπορούμε να ανακτήσουμε αυτό που ήταν γραμμένο στις σελίδες που δεν υπάρχουν πια. Αλλά η ιστορία παραμένει και θέτει ένα ερώτημα που συντονίζεται με όλα όσα έχουμε αποκαλύψει μέχρι τώρα. Αν υπήρχαν αρχεία που να αποδεικνύουν ότι οι πυραμίδες ήταν πολύ παλαιότερες από όμικρον με τόνο, τι μας έχουν διδάξει, τι θα συνέβαινε σε αυτά, θα διατηρούνταν, θα μελετούνταν και θα ενσωματώνονταν στην κατανόησή μας για την ιστορία, ή θα απορρίπτονταν, θα καταστέλλονταν ή θα καταστρέφονταν σκόπιμα για λόγους ευκολίας, επειδή απειλούν μια αφήγηση που έχει επαναληφθεί για τόσο καιρό που έχει γίνει αδιακρίτως από την πραγματικότητα. Η Μεγάλη Πυραμίδα στέκεται σιωπηλή, χωρίς επιγραφές. Η Σφίγγα είναι σημαδεμένη από τις βροχές μιας εποχής πριν από την Αίγυπτο. Οι σφραγισμένες πόρτες παραμένουν ανεξερεύνητες και ένα χειρόγραφο που θα μπορούσε να τα εξηγήσει όλα μετατράπηκε σε στάχτη. Η μνήμη, όπως φαίνεται, είναι εύθραυστη. Η πέτρα αντέχει εκεί όπου το περγαμηνό καίγεται. Και ίσως γι' αυτό οι κατασκευαστές επέλεξαν να κωδικοποιήσουν το μήνυμά τους, όχι με λέξεις, αλλά με γεωμετρία, με ευθυγραμμίσεις, με διαστάσεις που δεν μπορούν να σβηστούν εύκολα. Επειδή γνώριζαν ότι οι λέξεις μπορούν να χαθούν, οι πάπυροι μπορούν να καούν, αλλά η πέτρα, αν κοπεί με αρκετή ακρίβεια, αν τοποθετηθεί με αρκετή προσοχή, μπορεί να επιβιώσει ακόμα και όταν η ίδια η μνήμη καταστραφεί. Το χαμένο χειρόγραφο έχει χαθεί. Αλλά οι πυραμίδες παραμένουν και εξακολουθούν να ψιθυρίζουν αυτό που μπορεί να έλεγε το κείμενο. Είμαστε παλαιότερες από μικρόν με τόνο, τη γνωρίζετε, παλαιότερες από την ιστορία, παλαιότερες από τις λέξεις. Η φωτιά που κατέστρεψε το χειρόγραφο μπορεί να σήγησε μια φωνή, αλλά οι πέτρες συνεχίζουν να μιλούν. Αν οι πυραμίδες είναι λείψανα μιας ξεχασμένης εποχής, αν η Σφίγγα φέρει τα σημάδια ενός εξαφανισμένου κλίματος, αν οι σφραγισμένοι θάλαμοι και τα χαμένα χειρόγραφα υπονοούν γνώση που έχει κρυφτεί σκόπιμα, τότε ένα ερώτημα γίνεται αναπόφευκτο. Ήταν αυτό το φαινόμενο μοναδικό στην Αίγυπτο, ή μήπως το πρότυπο εκτείνεται πέρα από τον Νείλο, πέρα από τη Βόρεια Αφρική, σε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο? Η απάντηση, όταν αρχίσετε να ψάχνετε, είναι τόσο ανησυχητική όσο και αναμφισβήτητη. Η Γκίζα δεν είναι μόνη. Σε όλες τις υπήρους, διασκορπισμένα σε τοπία που χωρίζονται από ωκεανούς και χιλιετίες, στέκονται μνημεία που αψηφούν την αποδεκτή χρονολογική σειρά της ανθρώπινης πολιτισμού. Κτίρια τόσο παλιά που προηγούνται της γραφής, τόσο τεράστια που αμφισβητούν τη σύγχρονη μηχανική, τόσο ακριβή που υποδηλώνουν γνώσεις που δεν θα έπρεπε να υπήρχαν όταν οι κυνηγοί συλλέκτες περιπλανιόνταν ακόμα στη γη. Αυτά δεν είναι τάφη.
Δεν είναι μεμονωμένα επιτεύγματα μεμονωμένων πολιτισμών που αναπτύχθηκαν ανεξάρτητα. Αποτελούν ένα μοτίβο, μια παγκόσμια υπογραφή προηγμένης κατασκευής που εμφανίστηκε χιλιάδες χρόνια πριν από την εποχή που η ιστορία ισχυρίζεται ότι θα έπρεπε. Χτισμένα από λαούς των οποίων τα ονόματα δεν γνωρίζουμε, των οποίων οι σκοποί παραμένουν κρυμμένοι και των οποίων η ίδια η ύπαρξη έχει διαγραφεί από την ιστορία που λέμε στον εαυτό μας για τις ρίζες του πολιτισμού. Το πρώτο και ίσως το πιο επαναστατικό από αυτά τα μνημεία βρίσκεται στην νοτιοανατολική Τουρκία, σε μια άγονη πλαγιά με θέα στις πεδιάδες της Μεσοποταμίας. Ονομάζεται Γκμπεκλίτ και μέχρι να ξεκινήσουν οι ανασκαφές του στη δεκαετία του 1990, κανείς δεν πίστευε ότι μπορούσε να υπάρχει ένα τέτοιο μέρος. Το Γκοουμπίσεϊ είναι 12.000 ετών. Για να το θέσουμε σε προοπτική, ήταν ήδη αρχαίο όταν υποτίθεται ότι χτίστηκαν οι πρώτες πυραμίδες. Προηγείται του Stonehenge κατά 7.000 χρόνια. Προηγείται της κεραμικής, της μεταλλουργίας και του τροχού. Κατασκευάστηκε κατά τη διάρκεια της νεολιθικής περίοδου, πριν από τη κεραμική, μια περίοδο κατά την οποία οι άνθρωποι, σύμφωνα με όλα τα εγχειρίδια, ήταν ακόμα νομαδικοί κυνηγοί συλλέκτες, ζούσαν σε μικρές ομάδες χωρίς κεντρική εξουσία, χωρίς πλεόνασμα εργασίας και χωρίς ικανότητα για μνημειώδη αρχιτεκτονική. Και όμως, εκεί στέκεται. Ο χώρος αποτελείται από τεράστιους κύκλους από πέτρες, ο καθένας από τους οποίους στηρίζεται σε πυλώνες σε σχήμα τάφ, λαξευμένους από ασβεστόλιθο, μερικοί από τους οποίους ζυγίζουν πάνω από 10 τόνους. Οι πυλώνες είναι καλυμμένοι με περίπλοκα γλυπτά, ζώα, αφηρημένα σύμβολα, ανθρώπινες μορφές αποδοσμένες με δεξιοτεχνία που συναγωνίζεται πολύ με τα γενέστερες καλλιτεχνικές παραδόσεις. Οι πέτρες εξορίχθηκαν από το βράχο, μεταφέρθηκαν στην κορυφή του λόφου και τοποθετήθηκαν με ακρίβεια. Οι κύκλοι στη συνέχεια θαύτηκαν σκόπιμα, το ένα στρώμα πάνω από το άλλο, σαν ο χώρος να προοριζόταν για συντήρηση και όχι για χρήση. Αλλά αυτό που κάνει το Γκμπίσπ τόσο ανατρεπτικό είναι το γεγονός ότι χτίστηκε πριν από τη Γεωργία. Οι άνθρωποι που σμήλεψαν αυτούς τους πυλώνες δεν είχαν ακόμα εξημερώσει καλλιέργειες ή ζώα. Δεν είχαν πόλεις, βασιλιάδες, γραπτή γλώσσα. Και όμως οργάνωσαν την εργασία σε κλίμακα που απαιτούσε εκατοντάδες εργάτες για πολλές γενιές, συντονίζοντας την εξόρυξη, τη λατόμευση και την κατασκευή με αποτελεσματικότητα που υποδηλώνει όχι μόνο δεξιότητα, αλλά και κοινωνική πολυπλοκότητα πολύ πέρα από μικρόν με τόνο, τι επιτρέπει η χρονολογική σειρά. Αν το Γκμπεκλίτ μπορεί να υπάρχει πριν από 12.000 χρόνια, τότε η υπόθεση ότι η προηγμένη αρχιτεκτονική απαιτεί σταθερούς πολιτισμούς, γεωργικό πλεόνασμα και ιεραρχικά κράτη καταρρέει. Κάτι άλλο συμβαίνει στο μακρινό παρελθόν. Κάτι που δεν κατανοούμε ακόμα. Ταξιδέψτε δυτικά διασχίζοντας τη Μεσόγειο προς τα βουνά του Λιβάνου και θα συναντήσετε μια άλλη αδυναμία. Στο Μπαλμπέκ, στα θεμέλια ενός ρωμαϊκού ναού, βρίσκονται 3 πέτρες που αψηφούν κάθε εξήγηση. Ονομάζονται τριλήθη και είναι οι μεγαλύτερες πέτρες που έχουν χρησιμοποιηθεί ποτέ σε κατασκευή οπουδήποτε στον πλανήτη. Κάθε λίθος ζυγίζει μεταξύ 800 και 1.000 τόνων. Είναι κομμένες με ακρίβεια, συναρμολογημένες χωρίς κονίαμα και τοποθετημένες 20 πόδια πάνω από το έδαφος στα θεμέλια του ναού. Οι σύγχρονοι γερανοί δυσκολεύονται να ανυψώσουν φορτία 200 τόνων. Οι λίθοι στο Μπαλμπέκ είναι 5 φορές βαρύτεροι και έχουν τοποθετηθεί με ανοχές που μετρώνται σε χιλιοστά, τόσο σφιχτά που ακόμα και οι σεισμοί των τελευταίων αιώνων δεν τους έχουν μετακινήσει. Οι Ρωμαίοι έχτισαν τους ναούς πάνω από το τριλίθιο, αλλά δεν μετακίνησαν τις πέτρες. Οι Ρωμαίοι μηχανικοί άφησαν αρχεία των έργων τους, υδραγωγεία, δρόμους, κολοσσέα, αλλά δεν αναφέρουν το τριλίθιο. Έχτισαν πάνω του, ενσωματώνοντας τα τεράστια θεμέλια στο δικό τους έργο, υποδηλώνοντας ότι βρήκαν τις πέτρες ήδη στη θέση τους, λείψανα μιας παλαιότερης κατασκευής της οποίας την προέλευση ούτε οι ίδιοι γνώριζαν. Και στο κοντινό λατομείο, ακόμα προσκολλημένη στο βράχο, βρίσκεται μια ακόμα μεγαλύτερη πέτρα. Ζυγίζει περίπου 200 τόνους, είναι μερικώς λαξευμένη, εγκαταλελειμμένη στη μέση της εξόρυξης, σαν το έργο να διακόπηκε και να μην ξαναρχίστηκε ποτέ. Ποιος άρχισε να κόβει αυτή την πέτρα, ποια τεχνολογία χρησιμοποιούσαν, και γιατί σταμάτησαν? Διασχίστε τον Ατλαντικό και ανεβείτε ψηλά στα βουνά των Άνδεων της Βολιβίας και θα βρείτε το Πιουμαπάνκου, έναν χώρο που παρουσιάζει ένα διαφορετικό είδος αδυναμίας. Εδώ το μυστήριο δεν είναι το μέγεθος, αλλά η ακρίβεια. Οι πέτρες στο Πιουμαπάνκου δεν είναι οι μεγαλύτερες που έχουν μετακινηθεί ποτέ, αλλά είναι από τις πιο ακριβώς λαξευμένες. Τα τεμάχια είναι κατασκευασμένα από αντίτη και διορίτη, πέτρες σκληρότερες από το γρανίτι, ανθεκτικές στο χαλκού και μπρούντζου που αποδίδονται στον πολιτισμό Τιγόνακου που κατοικούσε στην περιοχή. Ωστόσο, οι πέτρες είναι κομμένες με μηχανική ακρίβεια. Οι επίπεδες επιφάνειες είναι γυαλισμένες σε σχεδόν τέλεια επίπεδα. Οι ορθές γωνίες έχουν μετρηθεί με ακρίβεια κλάσματος του βαθμού. Οι αρθρώσεις που συνδέονται μεταξύ τους ταιριάζουν σαν κομμάτια παζλ, χωρίς να χρειάζονται κονίαμα, υλικό πλήρωσης ή προσαρμογή. Ορισμένοι όγκοι περιέχουν αυλάκια και αυλακώσεις που έχουν σκαλιστεί σε ακριβή βάθη, σαν να έχουν δημιουργηθεί με μηχανήματα.
Άλλα παρουσιάζουν τρύπες με ομοιόμορφη διάμετρο, όπως αυτές που παράγονται από περιστροφικά εργαλεία που λειτουργούν σε υψηλές ταχύτητες. Αλλά οι Τιουανάκου, σύμφωνα με την αρχαιολογία, δεν είχαν τέτοια εργαλεία. Δεν είχαν σίδηρο, χάλιβα, ούτε προηγμένη μεταλλουργία. Πώς λοιπόν διαμορφώθηκαν αυτές οι πέτρες? Οι σκεπτικιστές υποστηρίζουν ότι η ακρίβεια είναι υπερβολική, ότι με υπομονετική χειρονακτική εργασία με λίθινα εργαλεία θα μπορούσαν να επιτευχθούν παρόμοια αποτελέσματα. Αλλά όταν σύγχρονοι λιθοξόοι προσπαθούν να αναπαράγουν τις κοπές του Πουμαπούκου χρησιμοποιώντας τεχνολογία της εποχής του χαλκού, δεν μπορούν να επιτύχουν την ίδια ακρίβεια. Οι γωνίες αποκλίνουν. Οι επιφάνειες παραμένουν ανώμαλες. Οι ανοχές δεν πληρούν τα αρχαία πρότυπα. Κάτι λείπει από την κατανόησή μας. Είτε τα εργαλεία υπήρχαν και χάθηκαν, είτε οι τεχνικές ήταν πολύ πιο προηγμένες από μικρόν με τόνο, τι υποθέτουμε, είτε η χρονολόγηση είναι λανθασμένη και αυτές οι πέτρες κοπήκαν από έναν πολιτισμό που διέθετε γνώσεις που έχουν εξαφανιστεί από τότε. Ταξιδέψτε ξανά, αυτή τη φορά στο νησί της Μάλτας στη Μεσόγειο. Κάτω από την επιφάνεια βρίσκεται το Χαϊπόουτζι, ένας υπόγειος ναός καμένος απευθείας στο ασβεστολιθικό υπόστρωμα πριν από 5.000 χρόνια. Η κατασκευή εκτείνεται σε 3 επίπεδα, περιλαμβάνοντας θαλάμους, αίθουσες και διαδρόμους λαξευμένους από συμπαγή βράχο με εργαλεία που, για άλλη μια φορά, δεν θα έπρεπε να είναι ικανά για τέτοια εργασία. Αλλά το πραγματικό μυστήριο του Χαϊπόουτζιαμ δεν είναι η ηλικία ή η κατασκευή του. Είναι η ακουστική του. Ο θάλαμος του μαντίου, ένα μικρό δωμάτιο βαθιά μέσα στο συγκρότημα, αντυχεί στα 110 Hz, την ίδια ακριβώς συχνότητα με το θάλαμο του βασιλιά στη Μεγάλη Πυραμίδα. Όταν εισάγεται ήχος σε αυτή τη συχνότητα, ο θάλαμος τον ενισχύει, δημιουργώντας μια αντίχηση τόσο ισχυρή που δονείται μέσα από την πέτρα και στα σώματα όσων στέκονται μέσα. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Ο θάλαμος σχεδιάστηκε για να αντυχεί. Οι κατασκευαστές κατανοούσαν την ακουστική μηχανική, τις αρμονικές συχνότητες και την αλληλεπίδραση μεταξύ ήχου και πέτρας. Σκαλίσαν το χώρο σκόπιμα για να παράγουν αυτό το αποτέλεσμα, διαμορφώνοντας τους τοίχους, την οροφή και το δάπεδο για να δημιουργήσουν μια κοιλότητα συντονισμένη σε μια συγκεκριμένη συχνότητα. Γιατί? Για τελετουργικούς σκοπούς, για θεραπεία, για αλλαγμένες καταστάσεις συνείδησης, δεν γνωρίζουμε. Αλλά η ομοιότητα με τη Μεγάλη Πυραμίδα είναι αναμφισβήτητη. Σε απόσταση χιλιάδων χιλιομέτρων και πιθανώς χιλιάδων ετών, 2 ξεχωριστές κουλτούρες έχτισαν θαλάμους συντονισμένους στην ίδια συχνότητα χρησιμοποιώντας την ίδια αρχή της αντιχούς αρχιτεκτονικής. Αυτές οι τοποθεσίες Μπαλμπέκ Πιούμα που δέχα Υπαργάιαμ δεν είναι ανομαλίες. Είναι σημεία δεδομένων σε ένα πρότυπο, ένα παγκόσμιο πρότυπο προηγμένης κατασκευής. Ακριβής μηχανική και κωδικοποιημένη γνώση που εμφανίστηκε πολύ πριν την άνοδο των πολιτισμών που πιστώνουμε με την εφεύρεση τέτοιων ικανοτήτων. Το μοτίβο επεκτείνεται περαιτέρω στις υποβρύχιες κατασκευές στα ανοιχτά των ακτών της Ιαπωνίας, που βυθίστηκαν από το τέλος της τελευταίας εποχής των παγετώνων, μέχρι τα μεγαλειθικά τείχη του Σάκι Γόμα στο Περού, όπου πέτρες βάρους εκατοντάδων τόνων είναι συναρμολογημένες χωρίς κονίαμα. Στις πέτρινες σφαίρες της Κώστα Ρίκα, σκαλισμένες με γεωμετρική τελειότητα για άγνωστους σκοπούς. Στους ντολμάς της Κορέας, τις όρθιες πέτρες του Καρορνάτς, τους ναούς της Μάλτας. Παντού εμφανίζονται τα ίδια χαρακτηριστικά. Τεράστιες πέτρες μετακινήθηκαν με απίστευτη αποτελεσματικότητα, κοπή ακριβίας που απαιτούσε προηγμένα εργαλεία, αστρονομικές ευθυγραμμίσεις που υποδηλώνουν λεπτομερή γνώση του ουρανού και κατασκευές που χρονολογούνται σε περιόδους πολύ νωρίτερες από μικρόν με τόνο, τι επιτρέπει η επικρατούσα ιστορία. Αυτό δεν είναι έργο μεμονωμένων ιδιοφυών ή τυχερών συγκυριών. Είναι το αποτύπωμα μιας χαμένης ικανότητας, ενός συστήματος γνώσης που κάποτε υπήρχε σε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο και στη συνέχεια εξαφανίστηκε, αφήνοντας πίσω μόνο τα μνημεία ως απόδειξη ότι κάποτε υπήρχε κάτι μεγαλύτερο. Οι επιπτώσεις είναι συγκλονιστικές. Αν το Γκμπέκαλ χτίστηκε πριν από 12.000 χρόνια, αν το Τρίλιθαν είναι προγενέστερο των Ρωμαίων, αν η ακρίβεια του Πιουμαπάνκου δεν μπορεί να αναπαραχθεί με εργαλεία της εποχής του Χαλκού, τότε η ανθρώπινη ιστορία δεν είναι η σταθερή ανωδική πορεία που φανταζόμαστε. Είναι κάτι πιο περίπλοκο, πιο κυκλικό, που χαρακτηρίζεται από άνοδο και πτώση, από γνώση που αποκτήθηκε και χάθηκε, από πολιτισμούς που άνθησαν και μετά εξαφανίστηκαν, αφήνοντας πίσω μόνο πέτρες πολύ μεγάλες για να σβηστούν. Οι πυραμίδες της Γκίζας είναι μέρος αυτού του μοτίβου. Η σφίγγα με τη διάβρωση από τη βροχή. Η Μεγάλη Πυραμίδα με τους κωδικοποιημένους μαθηματικούς της τύπους και τους φραγισμένους θαλάμους. Ο υπόγειος άξονας του Όσιρη. Αυτά δεν είναι μεμονωμένα επιτεύγματα των Αιγυπτίων. Είναι θραύσματα ενός παγκόσμιου φαινομένου, μιας προϊστορικής κουλτούρας ή ενός δικτύου κουλτουρών που διαθέτουν ικανότητες που αμφισβητούν κάθε παραδοχή που έχουμε για την ανάπτυξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Και αν μια τέτοια κουλτούρα υπήρχε, το επόμενο ερώτημα είναι αναπόφευκτο. Ποιοι ήταν, από πού ήρθαν και τι τους συνέβη? Οι πέτρες παραμένουν. Οι οικοδόμοι έχουν φύγει. Αλλά ίσως είναι θαμμένοι στα μικρότερα ίχνη, στους γενετικούς δείκτες, στις μυθολογικές ηχό,
στα θραύσματα της κληρονομικής μνήμης. Μπορούμε ακόμα να τους βρούμε. Αν μια παγκόσμια κουλτούρα κατήχε κάποτε τη γνώση για να χτίσει μνημεία όπως τον Γκόμπεκλετε, τον Μπαλμπέκ και τις πυραμίδες, τότε πού είναι? Πού είναι οι πόλεις, τα αγγεία, τα εργαλεία, οι ταφές που θα έπρεπε να σηματοδοτούν την παρουσία τους, πού είναι τα οστά? Για δεκαετίες, αυτή η απουσία χρησιμοποιήθηκε ως το απόλυτο επιχείρημα κατά οποιασδήποτε θεωρίας για έναν προϊστορικό προηγμένο πολιτισμό. Δείξτε μας τους ανθρώπους, έλεγαν οι αρχαιολόγοι. Δείξτε μας τα λείψανα, τους οικισμούς, τα φυσικά αποδεικτικά στοιχεία του πολιτισμού που ισχυρίζεστε ότι υπήρχε. Και για πολύ καιρό δεν υπήρχε απάντηση. Οι πέτρες παρέμεναν ως άφωνη μαρτυρία. Αλλά οι ίδιοι οι κατασκευαστές φαίνεται να έχουν εξαφανιστεί χωρίς ίχνος, χωρίς να αφήσουν σκελετικά αποδεικτικά στοιχεία της ύπαρξής τους. Όμως, τα τελευταία 20 χρόνια, έχει αναδυθεί μια νέα επιστήμη. Μια επιστήμη που μπορεί να ανιχνεύσει την παρουσία αρχαίων λαών. Ακόμα και όταν τα οστά τους έχουν γίνει σκόνη, οι πόλεις τους έχουν καταπιωθεί από το χρόνο και τα τεχνουργήματά τους έχουν διαβρωθεί σε άμμο. Αυτή η επιστήμη είναι η αρχαιογενετική, η μελέτη του αρχαίου DNA. Και έχει αρχίσει να αποκαλύπτει κάτι εξαιρετικό. Ολόκληροι πληθυσμοί που κάποτε υπήρχαν και μετά εξαφανίστηκαν, χωρίς να αφήσουν αρχαιολογικά ευρήματα, μνημεία, μνήμη, μόνο αμυδρές γενετικές υπογραφές ενσωματωμένες στο DNA των λαών που ήρθαν μετά από αυτούς. Ονομάζονται φανταστικοί πληθυσμοί και η ανακάλυψή τους ξαναγράφει την ιστορία της προϊστορίας της ανθρωπότητας. Ο όρος «φανταστικός πληθυσμός» αναφέρεται σε μια ομάδα προγόνων που συνέβαλε γενετικά στους σύγχρονους ή αρχαίους πληθυσμούς, αλλά για την οποία δεν έχουμε άμεσες σκελετικές ή αρχαιολογικές ενδείξεις. Υπάρχουν μόνο στατιστικές ανομαλίες στα γενετικά δεδομένα των προτύπων κληρονομικότητας που δεν μπορούν να εξηγηθούν από γνωστούς ιστορικούς πληθυσμούς, σκιές στο DNA που υποδεικνύουν προγόνους που δεν έχουμε βρει ποτέ. Ο πρώτος σημαντικός φάντασμα πληθυσμός εντοπίστηκε το 2016, όταν γενετιστές που ανέλυαν αρχαίο και σύγχρονο DNA από την Εγγύς Ανατολή παρατήρησαν κάτι παράξενο. Η γενετική σύσταση των πρώτων αγροτών στην περιοχή περιείχε προγόνους που δεν ταιριάζουν με κανέναν γνωστό πληθυσμό. Δεν προέρχονταν από αφρικανικές ομάδες, ούτε από Ευρωπαίους κυνηγουσιλέκτες, ούτε από ανατολικές ασιατικές γενεαλογίες. Ήταν κάτι άλλο, κάτι παλαιότερο, κάτι που χωρίστηκε από άλλες ανθρώπινες ομάδες πριν από οποιονδήποτε από τους πληθυσμούς που γνωρίζουμε σήμερα. Ονόμασαν αυτή τη γενεαλογία Basal Eurasians. Αυτοί ήταν άνθρωποι που χωρίστηκαν από τον κύριο κλάδο της ανθρωπότητας που έφυγε από την Αφρική, αποκλίνοντας τόσο νωρίς που δεν έφεραν κανένα από το DNA των Neanderthal που υπάρχει σε σχεδόν όλους τους άλλους μη αφρικανικούς πληθυσμούς. Υπήρχαν, ευημερούσαν και συνέβαλαν στην καταγωγή των μεταγενέστερων λαών της Εγγύς Ανατολής. Αλλά δεν έχουμε βρει ποτέ τα οστά τους. Δεν έχουμε ανασκάψει ποτέ τους οικισμούς τους. Δεν ξέρουμε πώς αποκαλούσαν τους εαυτούς τους, που ζούσαν ή τι έχτισαν. Αλλά τα γονίδια τους επιμένουν, υφασμένα στους πληθυσμούς που ήρθαν μετά από αυτούς, σιωπηλή απόδειξη ότι ήταν εδώ. Και οι Ευρασιάτες της Βασιλείας δεν είναι οι μόνοι. Παρόμοιοι φάντασμα πληθυσμοί έχουν εντοπιστεί σε όλο τον κόσμο. Στην Αφρική, γενετικές μελέτες αποκάλυψαν την παρουσία τουλάχιστον 4 διαφορετικών εξαφανισμένων ανθρώπινων γενεών που συνέβαλαν στους σύγχρονους πληθυσμούς, αλλά δεν άφησαν απολιθώματα. Στην Νοτιοανατολική Ασία, η ανάλυση DNA αποκάλυψε άγνωστες αρχαϊκές ανθρώπινες ομάδες που διασταυρώθηκαν με τους σύγχρονους Homo sapiens και στη συνέχεια εξαφανίστηκαν. Στην Ευρώπη, τα αρχαία γονιδιώματα δείχνουν συνεισφορές από λαούς που εμφανίζονται για λίγο στα γενετικά αρχεία και στη συνέχεια εξαφανίζονται, αντικαθιστώντας τους μετανάστες που μπορούμε να εντοπίσουμε, αλλά των οποίων η τελική προέλευση παραμένει ασαφής. Πουθενά αυτό το φαινόμενο δεν είναι πιο έντονο από μικρόν μετόνο, στη Βόρεια Αφρική. Μελέτες αρχαίου DNA από την περιοχή αποκαλύπτουν ένα πολύπλοκο μοσαϊκό προγόνων, συμπεριλαμβανομένων συνεισφορών από πληθυσμούς που δεν υπάρχουν πλέον. Πριν η Σαχάρα γίνει έρημος, πριν την άνοδο της Αιγύπτου, η Βόρεια Αφρική κατοικούνταν από λαούς των οποίων τα γενετικά χαρακτηριστικά δεν ταιριάζουν με κανένα σύγχρονο ή αρχαίο γένος που έχουμε ταυτοποιήσει. Ζούσαν κατά την υγρή περίοδο της Αφρικής, όταν η Σαχάρα ήταν πράσινη, όταν οι λίμνες στίγματαζαν το τοπίο και όταν τα ποτάμια έρεαν, εκεί όπου τώρα υπάρχει μόνο άμμος. Και τότε, περίπου 5.000 έως 7.000 χρόνια πριν, καθώς το κλίμα άλλαξε και η έρημος επεκτάθηκε, αυτοί οι πληθυσμοί εξαφανίστηκαν. Μερικοί μετανάστευσαν νότια, συγχωνευόμενοι με ομάδες της υποσαχάριας Αφρικής. Άλλοι μετακινήθηκαν βόρεια και ανατολικά, συμβάλλοντας στην καταγωγή των λαών της Μεσογείου και της Εγγύς Ανατολής. Αλλά οι βασικοί πληθυσμοί, οι ομάδες που ζούσαν στην ίδια τη Σαχάρα κατά τη διάρκεια της πράσινης περίοδου της, εξαφανίστηκαν από το γενετικό αρχείο, αφήνοντας μόνο αμυδρά ίχνη στο DNA των απογόνων τους. Ποιοι ήταν, τι πέτυχαν, έχτισαν κάτι που έκτοτε έχει θαυτεί κάτω από την άμμο, δεν γνωρίζουμε, αλλά η χρονική ακολουθία είναι εντυπωσιακή. Οι φάντασμα πληθυσμοί της Βόρειας Αφρικής υπήρχαν ακριβώς κατά την περίοδο που, σύμφωνα με γεωλογικά στοιχεία, η
η σφίγγα σκαλίστηκε και εκτέθηκε σε βροχοπτώσεις. Ήταν παρόντες όταν το κλίμα επέτρεπε την κατασκευή μεγάλων έργων, όταν η Σαχάρα ήταν κατοικήσιμη, όταν μια κμάζουσα κουλτούρα θα μπορούσε να είχε αναπτυχθεί στην περιοχή που αργότερα θα γινόταν έρημος. Και μετά εξαφανίστηκαν, σβησμένοι από την κλιματική αλλαγή, διασκορπισμένοι από την ερημοποίηση της πατρίδας τους, απορροφημένοι από άλλους πληθυσμούς ή χαμένοι εντελώς. Αν αυτοί οι άνθρωποι έχτισαν μνημεία κατά τη διάρκεια της Πράσινης Σαχάρα, αυτά τα κτίσματα θα βρισκόντουσαν τώρα κάτω από την άμμο, οι δημιουργοί τους θα είχαν ξεχαστεί, και τα επιτεύγματά τους θα αποδίδονταν σε μεταγενέστερους πολιτισμούς που βρήκαν τα ερείπια και τα διεκδίκησαν. Αυτό δεν είναι εικασία. Είναι το καθιερωμένο μοτίβο της ανθρώπινης ιστορίας. Το κλίμα διαμορφώνει τους πολιτισμούς. Οι ξηρασίες οδηγούν σε μεταναστεύσεις. Η άνοδος της στάθμης της θάλασσας πλημμυρίζει τις ακτές. Και όταν το περιβάλλον αλλάζει δραστικά, ολόκληροι πολιτισμοί μπορούν να εξαφανιστούν, οι πόλεις τους να εγκαταλειφθούν, οι γνώσεις τους να χαθούν, η ίδια η ύπαρξή τους να ξεχαστεί μέσα σε λίγες γενιές. Σκεφτείτε το νεότερο Δραΐας, μια περίοδο ταχείας και καταστροφικής κλιματικής αλλαγής που συνέβη περίπου 12.900 έως 11.700 χρόνια πριν. Σε λιγότερο από έναν αιώνα, οι παγκόσμιες θερμοκρασίες έπεσαν κατακόρυφα, οι παγετώνες προχώρησαν, τα οικοσυστήματα κατέρευσαν. Τα στοιχεία υποδηλώνουν ότι αυτή η περίοδος χαρακτηρίστηκε από εκτεταμένες αναταραχές, μαζικές εξαφανίσεις ειδών, κατάρρευση του ανθρώπινου πληθυσμού και ξαφνική εγκατάλειψη οικισμών σε όλο το βόρειο ημισφαίριο. Ορισμένοι ερευνητές προτείνουν ότι η νεότερη Δραΐας προκλήθηκε από μια κοσμική πρόσκρουση, θραύσματα ενός κομήτη που χτύπησαν τη γη, προκαλώντας πυρκαγιές, ρίχνοντας συντρίμμια στην ατμόσφαιρα και προκαλώντας ταχεία ψήξη. Η υπόθεση παραμένει αμφιλεγόμενη, αλλά οι κλιματικές επιπτώσεις είναι αναμφισβήτητες. Όμικρον με τόνο, τι και αν το προκάλεσε, το νεότερο Δραΐας ήταν ένα γεγονός μπουκάλι, μια στιγμή που η επιβίωση του ανθρώπου κρεμόταν από μια κλωστή και ολόκληροι πολιτισμοί μπορεί να έχουν εξαφανιστεί. Αν υπήρχε ένας προηγμένος πολιτισμός πριν από το νεότερο Ντας, ένας πολιτισμός που είχε αναπτύξει μνημειώδη αρχιτεκτονική, αστρονομικές γνώσεις και εξελιγμένη μηχανική, τι θα είχε συμβεί σε αυτούς? Οι παράκτιοι οικισμοί τους θα είχαν βυθιστεί από την άνοδο της στάθμης της θάλασσας στο τέλος της εποχής των παγετώνων. Οι πόλεις τους στο εσωτερικό της χώρας θα είχαν θαυτεί από τις κλιματικές αλλαγές. Οι πληθυσμοί τους θα είχαν διασκορπιστεί, αναζητώντας καταφύγιο σε περιοχές που είχαν επηρεαστεί λιγότερο από την καταστροφή. Και μέσα σε λίγους αιώνες, τα επιτεύγματά τους θα είχαν ξεχαστεί, θυμόντουσαν μόνο στους μύθους μιας χαμένης χρυσής εποχής, μιας εποχής πριν από τον κατακλυσμό, ενός πολιτισμού που εξαφανίστηκε. Αυτό είναι το νόημα των φανταστικών πληθυσμών. Δεν είναι απλώς στατιστικά τεχνούργημα στα γενετικά δεδομένα. Είναι αποδείξεις πραγματικών λαών, πραγματικών πολιτισμών, πραγματικών ιστοριών που έχουν σβηστεί από το χρόνο και το κλίμα. Και αν αυτοί οι λαοί κατήχαν γνώση, αν έχτισαν δομές σχεδιασμένες να επιβιώσουν από καταστροφές, τότε αυτές οι δομές μπορεί να υπάρχουν ακόμα, αποδίδονται σε μεταγενέστερους πολιτισμούς, παρεξηγημένες, με την πραγματική τους προέλευση να έχει χαθεί. Τα γενετικά στοιχεία ταιριάζουν ανησυχητικά καλά με τις αρχαιολογικές ανομαλίες. Οι φανταστικοί πληθυσμοί της Βόρειας Αφρικής υπήρχαν κατά τη διάρκεια της υγρής περίοδου της Αφρικής, όταν η Σαχάρα ήταν πράσινη και η σφίγγα δείχνει ενδείξεις διάβρωσης από το νερό. Οι βασιλικοί Ευρασιάτες συνέβαλαν στους πληθυσμούς της Εγγύης Ανατολής που αργότερα έχτισαν τοποθεσίες όπως τον Μπεκλίτ και ίδρυσαν τις πρώτες γεωργικές κοινωνίες. Οι αρχαίες μεταναστεύσεις ακολουθούν τις ίδιες περιοχές όπου εμφανίζονται ανεξήγητα μεγαλυθικά κτίσματα από τη Βόρεια Αφρική μέσω της Λεβαντίνης, της Ανατολίας και της Ευρώπης. Το πρότυπο δεν υποδηλώνει μεμονωμένα επιτεύγματα, αλλά ένα δίκτυο σχετικών πολιτισμών που συνδέονται με κοινή γνώση, ίσως φεύγοντας από την περιβαλλοντική κατάρρευση, μεταφέροντας μαζί τους τα απομεινάρια μιας πιο προηγμένης προϊστορικής κοινωνίας. Καθώς το κλίμα άλλαζε, καθώς η Σαχάρα ξεράθηκε και οι νεότερες καταιγίδες κατέστρεψαν το βόρειο ημισφαίριο, αυτοί οι λαοί μετακινήθηκαν, προσαρμόστηκαν και σε πολλές περιπτώσεις εξαφανίστηκαν, αφήνοντας πίσω μόνο τα γονίδια τους και, σε μερικά μέρη, τις πέτρες τους. Οι σύγχρονοι πληθυσμοί της Βόρειας Αφρικής, της Εγγύης Ανατολή και σε μέρη της Ευρώπης φέρουν γενετικούς δείκτες από αυτούς τους φανταστικούς προγόνους. Το DNA παραμένει, παρόλο που οι ίδιες οι κουλτούρες έχουν εξαφανιστεί. Παρόλο που δεν έχουμε ονόματα για αυτούς, ούτε αρχεία των γλωσσών τους, ούτε βεβαιότητα για το τι έχτισαν ή πίστευαν, τα μνημεία παραμένουν. Και τώρα, με γενετικές ενδείξεις που επιβεβαιώνουν ότι οι άγνωστοι πληθυσμοί κάποτε ευημερούσαν ακριβώς στις περιοχές και τις χρονικές περιόδους όπου εμφανίζονται οι ανομαλίες, η πιθανότητα γίνεται πιο δύσκολο να απορριφθεί. Οι κατασκευαστές μπορεί να μην άφησαν πίσω τους άθικτες πόλεις ή εκτεταμένα νεκροταφεία, αλλά άφησαν κάτι πιο μόνιμο. Η γενετική τους κληρονομιά κωδικοποιήθηκε στους απογόνους που επέζησαν και η μηχανική τους κληρονομιά χαράχθηκε σε πέτρα, πολύ ογκώδης για να μετακινηθεί, πολύ ακριβής για να διαβρωθεί, πολύ μαθηματικά εξελιγμένη για να ξεχαστεί. Η Σαχάρα κρύβει μυστικά κάτω από την άμμο της.
Οι δορυφορικές εικόνες και τα ραντάρ που διαπερνούν το έδαφος έχουν αποκαλύψει αρχαία ποτάμια συστήματα, κοίτες λιμνών και τα περιγράμματα οικισμών θαμμένων κάτω από αμόλοφους. Αυτά δεν είναι Αιγυπτιακά. Προηγούνται της Αιγύπτου κατά χιλιετίες. Ανήκουν στο φάντασμα πληθυσμούς, τους λαούς που ζούσαν όταν η έρημος ήταν πράσινη, που έχτισαν σε μια εποχή που έχουμε ξεχάσει και που εξαφανίστηκαν όταν το κλίμα στράφηκε εναντίον τους. Αν σμήλεψαν τη σφίγγα, αν έστησαν τους μεγαλήθους στον Αμπτά-Πλιέρ, αν κωδικοποίησαν τις αστρονομικές γνώσεις σε κατασκευές που οι μεταγενέστερες κουλτούρες απέδωσαν στον εαυτό τους, τότε μόλις τώρα αρχίζουμε να ανακαλύπτουμε την ιστορία τους, όχι από κείμενα ή αντικείμενα, αλλά από τα γενετικά ίχνη που άφησαν πίσω τους. Τα φαντάσματα είναι αληθινά. Υπήρχαν. Ευημερούσαν. Και όταν έπεσε η καταστροφή, είτε ήταν κλιματική αλλαγή, κοσμική πρόσκρουση ή κάτι άλλο, εξαφανίστηκαν, αφήνοντας πίσω μόνο πέτρες και σκιές στο DNA μας. Είμαστε οι απογονοί τους. Και τα μνημεία που νομίζαμε ότι καταλαβαίναμε, ίσως τα μηνύματά τους, περιμένοντας να τα αναγνωρίσουμε επιτέλους, όχι ως τάφους ή ναούς, αλλά ως μαρτυρία ενός πολιτισμού που ήξερε ότι τελείωνε και επέλεξε να διατηρήσει ομικρόν με τόνο, τι μπορούσε με τη μόνη γλώσσα που υπερβαίνει την καταστροφή. Μαθηματικά, αστρονομία και πέτρα. Η έρημος θυμάται, τα γονίδια θυμούνται. Και τώρα επιτέλους μαθαίνουμε να διαβάζουμε αυτό που μας έλεγαν από την αρχή. Ακολουθήσαμε τα στοιχεία μέσα από την πέτρα και τη διάβρωση, μέσα από αρχαία κείμενα και σφραγισμένους θαλάμους, μέσα από τη γενετική και τους παγκόσμιους μεγαλήθους. Είδαμε γεωλογικές αποδείξεις ότι η Σφίγγα προηγείται της Αιγύπτου. Επιγραφές που παραδέχονται ότι οι Αιγύπτιοι βρήκαν μνημεία που ήταν ήδη αρχαία. Μαθηματική κωδικοποίηση που αψηφά τη χρονολογική σειρά. Σφραγισμένες πόρτες που δεν οδηγούν πουθενά. Χαμένα χειρόγραφα που καταστράφηκαν πριν προλάβουν να μιλήσουν. Παγκόσμιες κατασκευές που χτίστηκαν πριν αρχίσει ο πολιτισμός. Και φανταστικοί πληθυσμοί που εξαφανίστηκαν από την ιστορία, αφήνοντας μόνο το DNA και τις πέτρες τους. Το ερώτημα που ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Τι θα γινόταν αν οι Αιγύπτιοι δεν έχτιζαν τις πυραμίδες, μας οδήγησε σε μια βαθύτερη συνειδητοποίηση. Οι πυραμίδες δεν χτίστηκαν για τους ανθρώπους που τις διεκδικούσαν. Δεν χτίστηκαν για βασιλιάδες ή θεούς ή για τη δόξα μιας μεμονωμένης κουλτούρας. Χτίστηκαν για κάτι πολύ πιο βαθύ. Χτίστηκαν ως μνήμη. Όχι μνήμη με την έννοια των μνημείων που τιμούν γεγονότα του παρελθόντος. Αλλά μνήμη με την πιο ουσιαστική έννοια της λέξης, τη διατήρηση της γνώσης πέρα από την άβυσσο της καταστροφής. Η κωδικοποίηση πληροφοριών σε ένα μέσο σχεδιασμένο να επιβιώσει από αυτοκρατορίες, γλώσσες και ακόμη και πολιτισμούς που μπορεί να προσπαθήσουν να το κατανοήσουν. Οι πυραμίδες είναι κάψουλες του χρόνου και το μήνυμα που μεταφέρουν δεν είναι γραμμένο σε ιερογλυφικά ή θαμμένο σε παπύρους. Είναι ενσωματωμένο στη γεωμετρία τους, στις ευθυγραμμίσεις τους, στις διαστάσεις τους, κωδικοποιημένο στην παγκόσμια γλώσσα των μαθηματικών, της αστρονομίας και της φυσικής. Μια γλώσσα που δεν εξαρτάται από τον πολιτισμό, την εποχή ή ακόμη και την επιβίωση εκείνων που τη δημιούργησαν. Σκεφτείτε τι επέλεξαν να διατηρήσουν οι κατασκευαστές. Δεν χάραξαν μύθους ή θρύλους στους τοίχους. Δεν άφησαν επιγραφές που να διακηρύσουν τους βασιλιάδες τους ή να φυγούνται τις νίκες τους. Κωδικοποίησαν την ίδια τη γη. Οι διαστάσεις της πυραμίδας αντικατοπτρίζουν τη γεωμετρία του πλανήτη, την ακτίνα του, την περιφέρεια του, τις μαθηματικές σταθερές που διέπουν τις σφαίρες και τους κύκλους. Η δομή ευθυγραμμίζεται με τον πραγματικό βορρά με ακρίβεια που απαιτεί κατανόηση της περιστροφής της γης. Οι άξονες δείχνουν προς αστέρια των οποίων οι θέσεις μεταβάλλονται κατά τη διάρκεια των χιλιετιών λόγω της προόδου, της αργής ταλάντωσης του άξονα του πλανήτη. Αυτό δεν είναι διακόσμηση. Είναι δεδομένα. Η πυραμίδα είναι ένα τρισδιάστατο αρχείο γεωδετικών, αστρονομικών και μαθηματικών πληροφοριών που έχουν διατηρηθεί σε πέτρα. Επειδή η πέτρα αντέχει εκεί όπου όλα τα άλλα, το ξύλο, ο πάπυρος, η μνήμη, σαπίζουν και εξαφανίζονται. Γιατί μια κουλτούρα να επιλέξει να κωδικοποιήσει τέτοιες γνώσεις, γιατί να χτίσει μια δομή που δεν έχει σχεδιαστεί για λειτουργικότητα ή ομορφιά, αλλά για διαχρονικότητα και επικοινωνία, υπάρχει μόνο μία απάντηση. Ήξεραν τι επρόκειτο να συμβεί. Ήξεραν ότι η καταστροφή ήταν αναπόφευκτη. Ότι το κλίμα μπορούσε να αλλάξει, οι πολιτισμοί να καταρρεύσουν, η γνώση να χαθεί. Ίσως το είχαν δει να συμβαίνει στο παρελθόν, είχαν δει την κατάρρευση παλαιότερων πολιτισμών, τη ξεχασιά των τεχνολογιών, τη μείωση των προηγμένων κοινωνιών σε διάσπαρτους επιζώντες που αγωνίζονταν να ξαναχτίσουν από τα συντρίμμια. Και κατάλαβαν ότι η γραφή, όσο προσεκτικά και αν διατηρηθεί, είναι εύθραυστη. Οι πάπυροι καίγονται, οι βιβλιοθήκες καταραίουν. Οι γλώσσες εξελίσσονται και γίνονται αδιάβαστες. Μέσα σε λίγους αιώνες, τα κείμενα γίνονται ακατανόητα. Μέσα σε λίγες χιλιετίες, ακόμη και η ίδια η γραφή ξεχνιέται. Αλλά τα μαθηματικά είναι παγκόσμια. Η αναλογία της περιφέρειας ενός κύκλου προς τη διαμετρό του είναι η ίδια σήμερα όπως ήταν πριν από 10.
Χιλιάδες χρόνια, η ίδια σε κάθε ήπειρο, σε κάθε γλώσσα, για κάθε πολιτισμό που αναπτύσσει την έννοια. Η ευθυγράμμιση με τον αληθινό βορρά δεν αλλάζει. Η κωδικοποίηση των διαστάσεων της γης παραμένει αναγνώσιμη σε κάθε πολιτισμό αρκετά προηγμένο ώστε να μετρά και να υπολογίζει. Η πυραμίδα είναι ένα μήνυμα που δεν βασίζεται στην επιβίωση εκείνων που το έστειλαν. Μιλάει με αναλογίες, γωνίες, ευθυγραμμίσεις, αλήθειες που υπερβαίνουν τον πολιτισμό και τη γλώσσα. Και το μήνυμα είναι σαφές. Ήμασταν εδώ. Γνωρίζαμε πράγματα που ίσως έχετε ξεχάσει. Και το χτίσαμε αυτό για να σας το θυμίσουμε. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η πυραμίδα δεν περιέχει επιγραφές, κείμενα, τελετουργικά αντικείμενα. Ποτέ δεν προοριζόταν να εξυπηρετήσει τους νεκρούς. Προοριζόταν να εξυπηρετήσει το μέλλον. Δεν χτίστηκε για τους βασιλιάδες της Αιγύπτου, αλλά για όσους θα έρχονταν μετά την καταστροφή, όσους τελικά θα ανέπτυσαν τα εργαλεία και τη γνώση για να μετρήσουν, να αναλύσουν και να κατανοήσουν αυτό που είχε κωδικοποιηθεί στην πέτρα. Ίσως είμαστε εμείς αυτοί οι άνθρωποι. Ίσως μετά από χιλιετίες παρεξηγήσεων, μετά από αιώνες που θεωρούσαμε ότι η πυραμίδα ήταν τάφος, επειδή δεν μπορούσαμε να φανταστούμε κανέναν άλλο σκοπό, επιτέλους φτάνουμε στο επίπεδο της επιστημονικής και τεχνολογικής εξελιξής που απαιτείται για να διαβάσουμε το μήνυμα που άφησαν πίσω τους οι κατασκευαστές. Οι σφραγισμένες πόρτες, οι κρυμμένοι θάλαμοι, τα κενά κάτω από το οροπέδιο, δεν είναι άμυνας ενάντια στους τυμβορύχους. Είναι παζλ σχεδιασμένα να ανοιχτούν μόνο από όσους είναι ικανοί να κατανοήσουν τι κρύβεται μέσα στα μαθηματικά που είναι κωδικοποιημένα στη δομή είναι ένα κλειδί. Μια δοκιμασία για το αν ο ανακαλύπτης διαθέτει τις απαραίτητες γνώσεις για να ερμηνεύσει τι ακολουθεί. Και αν αυτό είναι αλήθεια, αν η πυραμίδα είναι μνήμη που διατηρήθηκε μέσα στις χιλιετίες, τότε το μοτίβο εκτείνεται πέρα από την Γκίζα. Το Γκόμπεσπ με την εσκεμμένη ταφή του δεν γίνεται ιερός τόπος, αλλά ένα αρχείο σφραγισμένο και προστατευμένο για να το ανακαλύψει μια μελλοντική γενιά. Οι αδύνατες πέτρες του Μπαλμπέκ γίνονται θεμέλια χτισμένα για να αντέξουν σεισμούς και διάβρωση για δεκάδες χιλιάδες χρόνια. Η ακρίβεια του Πιουμαπάνκου γίνεται μια απόδειξη ικανότητας, απόδειξη ότι οι κατασκευαστές διαθέτουν τεχνολογία και γνώση που αξίζει να θυμόμαστε. Παγκόσμιοι μεγαλήθοι δεν είναι μεμονωμένα επιτεύγματα. Είναι κόμβοι σε ένα δίκτυο, μια προϊστορική προσπάθεια να διατηρηθεί η γνώση σε πολλαπλές τοποθεσίες, κατανεμημένες σε όλο τον κόσμο, έτσι ώστε ακόμα και αν μια κουλτούρα ξεχάσει, μια άλλη να μπορεί να θυμηθεί. Ακόμα και αν μια ήπειρος καταστραφεί, μια άλλη μπορεί να επιβιώσει. Ακόμα και αν οι γλώσσες πεθάνουν και η γραφή χαθεί, οι πέτρες θα παραμείνουν, μεταφέροντας το μήνυμά τους μέσα στο χρόνο. Αυτός είναι ο κύκλος. Πολιτισμοί αναδύονται, επιτυγχάνουν μεγαλεία και στη συνέχεια καταραίουν. Καταστρέφονται από το κλίμα, τις καταστροφές, τους πολέμους ή την κατάρρευση. Η γνώση που συσσόρευσαν χάνεται. Οι πόλεις τους καταραίουν. Τα ονόματά τους ξεχνιούνται. Και οι επιζώντες, μειωμένοι σε διάσπαρτες ομάδες, πρέπει να ξεκινήσουν ξανά από το μηδέν, ανοικοδομώντας αργά για χιλιετίες, μέχρι να φτάσουν και πάλι στο κατόφλι της προόδου. Αλλά αν ο προηγούμενος πολιτισμός ήταν σοφός, αν καταλάβαινε τον κύκλο, δεν θα άφηνε τα πάντα να εξαφανιστούν. Θα κωδικοποιούσε ομικρόν με τόνο, τη γνώριζε στο πιο μόνιμο μέσο που είχε στη διάθεσή του, την πέτρα. Θα έχτιζε μνημεία σχεδιασμένα όχι για να δοξάζει τον εαυτό του, αλλά για να επικοινωνεί με όσους θα έρχονταν μετά, μεταφέροντας την απαραίτητη γνώση που χρειαζόταν για να ξαναχτίσει, να θυμάται, να αποφύγει να επαναλάβει την ίδια κατάρρευση. Οι πυραμίδες είναι αυτή η κληρονομιά. Και εμείς που βρισκόμαστε τώρα στο κατόφλι της κλιματικής αλλαγής, της οικολογικής κατάρρευσης, της ευθραυστότητας των αλληλοσυνδεόμενων συστημάτων μας, πρέπει να τις αναγνωρίσουμε για αυτό που είναι, όχι ως λείψανα ενός πρωτόγονου παρελθόντος, αλλά ως προειδοποιήσεις και σοφία από μια εξελιγμένη κουλτούρα που κατάλαβε την παροδικότητα, ότι η νέα μεγαλοπρέπεια είναι προσωρινή, και που επέλεξε να αφήσει πίσω κάτι που θα αντέξει στο χρόνο. Η νύχτα επιστρέφει στην Γκίζα. Τα αστέρια αναδύονται. Τα ίδια αστέρια που κάποτε δείχναν οι άξονες. Ο ίδιος ουρανός που οι κατασκευαστές χαρτογράφησαν με τέτοια ακρίβεια. Η σφίγγα κάθεται στη σκιά. Το σώμα της, σκαλισμένο από τη βροχή, είναι μια μαρτυρία για εποχές που έχουμε ξεχάσει. Η πυραμίδα υψώνεται ενάντια στο σκοτάδι, τεράστια και σιωπηλή. Οι πέτρες της κρύβουν μυστικά που μόλις αρχίζουμε να ανακαλύπτουμε. Και σε αυτή τη σιωπή, αν ακούσουμε προσεκτικά, μπορούμε να ακούσουμε τι μας λένε οι κατασκευαστές μέσα από τα χιλιετία. Ήμασταν σαν εσάς. Χτίσαμε. Γνωρίζαμε. Ευημερήσαμε. Και μετά πέσαμε. Αλλά δεν αφήσαμε τα πάντα να πεθάνουν. Χαράξαμε τη μνήμη στην πέτρα, ώστε όταν ξανασηκωνόσασταν, όταν γινόσασταν ικανοί να κατανοήσετε, να γνωρίζατε ότι δεν είστε οι πρώτοι. Ο πολιτισμός έχει έρθει στο παρελθόν και θα έρθει ξανά. Θυμηθείτε τι χτίσαμε. Μάθετε από αυτά που κωδικοποιήσαμε.
Και όταν έρθει η ώρα σας, όταν ο δικός σας πολιτισμός αντιμετωπίσει το αναπόφευκτο λυκόφος του, κάντε όπως κάναμε εμείς. Διατηρήστε ο μικρόν με τόνο, τι έχει μεγαλύτερη σημασία. Όχι με λέξεις που ξεθοριάζουν, αλλά με πέτρα που αντέχει. Ίσως οι πυραμίδες δεν χτίστηκαν για το παρελθόν. Ίσως χτίστηκαν για το μέλλον, για τους απογόνους εκείνων που επέζησαν. Για τους πολιτισμούς που μια μέρα θα αναδυθούν από τις τάχτες του παρελθόντος. Για εμάς, η έρημος κρατά την ανάσα της. Η πυραμίδα περιμένει. Και κάπου στους φραγισμένους θαλάμους της, στα ανεξερεύνητα κενά της, στα μαθηματικά που έχουν κωδικοποιηθεί στις διαστάσεις της, το μήνυμα συνεχίζεται, υπομονετικό, μόνιμο και αιώνιο. Δεν είμαστε οι πρώτοι που στέκονται εδώ με θαυμασμό, και δεν θα είμαστε οι τελευταίοι. Ο κύκλος συνεχίζεται. Η μνήμη διαρκεί. Και οι πέτρες, όπως κάνουν εδώ και χιλιάδες χρόνια, φυλάνε μια ιστορία βαθύτερη και πιο παράξενη από μικρόν με τόνο, τι μας έχουν διδάξει ποτέ. Κοιμηθείτε τώρα. Κάτω από τα αστέρια που γνώριζαν οι αρχαίοι. Ονειρευτείτε πράσινες σαχάρες και ξεχασμένες εποχές. Και να ξέρετε ότι κάπου μέσα στις πέτρες η αλήθεια περιμένει. Χαραγμένη σε γεωμετρία, ευθυγραμμισμένη με τους ουρανούς, διατηρημένη για τη στιγμή που θα είμαστε επιτέλους έτοιμοι να καταλάβουμε. Οι πυραμίδες θυμούνται. Πάντα θυμόντουσαν. Και τώρα ίσως μπορούμε να αρχίσουμε να θυμόμαστε.